ο τάδε συκοφαντή, ή ότι λέει ψέματα, ή ότι λέει ανοησίες, ή ότι λέει μυθοπλασίες, αλλά ένα είναι το γεγονός. Οι σφαγμένοι είναι σφαγμένοι. Αυτό δεν μπορεί να αμφισβητηθεί από κανένα. Και το πιο σπουδαίο, δεν μπορούν να αμφισβητηθούν οι σφαγιάδες. Έχουμε λοιπόν μια κατάσταση στην Ελλάδα αυτή τη δεκαετία, στην οποία εμφανίζεται μια ομάδα Ελλήνων, οι οποίοι δυστυχώς, κατά τη δική μου άποψη, δεν ήταν ελληνόψυχοι. Το κακό φαίνεται ότι ξεκίνησε από τους πρώτους κομμουνιστές, οι οποίοι μετέβησαν στη Σοβιετική Ένωση, εκπαιδεύτηκαν στο Κομμουνιστικό Πανεπιστήμιο Εργαζομένων Ανατολής, οι λεγόμενοι κούτβιδες, τους οποίους δεν γνώριζε κανείς, γυρίσανε πίσω στην Ελλάδα, ήσαν εκπαιδευμένοι instructors, δηλαδή πώς να μεταγγίζουν την καινούργια ιδεολογία, η οποία δεν ήταν ιδεολογία, ήταν μια καινούργια θρησκεία. Ήταν άνθρωποι που ήταν άθεοι, δεν πιστεύανε στο Θεό, δεν πιστεύανε στην πατρίδα, δεν πιστεύανε πουθενά από αυτά που πιστεύανε οι ατόφιοι αγράμματοι Έλληνες. Δεν μιλάω για τους μορφωμένους, μιλάω για τους αγραμμάτους Έλληνες. Η Ελλάδα, κατά το Φώτη Κόντογλου, έχει κρατηθεί από τους αγραμμάτους. Διότι οι πολύ δραματισμένοι παρεκκλίνουν και χάνουν τον ελληνικό ψυχισμό του. Ενώ οι αγράμματοι ανάβουν το κατήλι τους, πινιατίζουν, πηγαίνουν στην Εκκλησία, βαφτίζουν τα παιδιά τους, δηλαδή τηρούν τα παράδοτα έθιμα και διατηρούνται Έλληνες. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που πήγαν στη σχολή αυτή εκπαιδεύτηκαν με τέτοιο τρόπο να μπορούν να επιλέγουν ποιος θα είναι ο εκπαιδευτής του κόσμου στον κομμουνισμό. Παραδείγματος χάρη, στα χωριά, πώς εμφανιστήκαν οι κομμουνιστές, ενώ δεν υπήρχαν, οι άνθρωποι ήταν αθώοι, ήταν Έλληνες, τους βαφτίζαν οι παπάδες, είχαν τις οικογένειές τους και ξαφνικά λέει κομμουνιστής στο Αγγελόκαστρο. Πώς βρέθηκε ο κομμουνιστής στο Αγγελόκαστρο? Ένα απομονωμένο χωριό ή άλλα χωριά της Θεσσαλίας απομονωμένα. Πώς γίνηκαν αυτοί ξαφνικά κομμουνιστές? Πήγαιναν ως μικροπολιτές για να πουλήσουν διάφορα αντικείμενα, εκπαιδευμένοι άριστα, τους είχαν επιλέξει γιατί υπάρχουν άνθρωποι που έχουν τη δυνατότητα της πειθούς και του περάσματος μηνυμάτων. Είχαν εκπαιδευτεί λοιπόν από τους κούτβιδες πώς θα περνάνε τα μηνύματα. Και αυτό που συνέβη, ποιο ήτανε, 5-10 σε κάθε χωριό να έχουν μοιηθεί στην καινούργια θρησκεία. Η οποία καινούργια θρησκεία, κατά τη γνώμη μου, ήταν θρησκεία και είναι θρησκεία, γι' αυτό υπάρχουν ακόμα κομμουνιστές, διότι εμείς έχουμε τους Αγίους Τόπους ως τόπο κεντρικής πίστεως, αυτοί είχαν το μαυσολείο του Λένιν. Εμείς έχουμε την Αγία Τριάδα, αυτοί είχαν την Τριάδα του Πολυτμπυρό. Οπότε βλέπετε υπήρχε μια αντιστοιχία, αλλά δεν αντιστοιχούσε στην ελληνοψυχία. Είναι άνθρωποι που χάσανε τον ψυχισμό τους, τον ελληνικό, και από εκεί και πέρα αρχίζει το φαινόμενο το ποιος θα σφάξει. Ποιος είναι ικανός να σφάξει? Όποιος δεν έχει συναίσθημα. Ποιος δεν έχει συναίσθημα? Σύμφωνα με τα ιατρικά δεδομένα τα τωρινά, είναι η αλεξιθυμική. Τι σημαίνει αλεξιθυμικός? Είναι ο άνθρωπος ο οποίος δεν καταλαβαίνει τα συναισθήματα του αλλού. Τον βλέπει ότι πονάει, δεν νοιάζεται. Ας υποθέσουμε ότι είναι γιατρός. Εξετάζει τον ασθενή, δεν τρέχει τίποτα. Εντάξει, άστο να πονάει. Δεν καταλαβαίνει τον πόνο του αλλού και αυτό έχει διαβαθμίσεις. Από ήπιες μέχρι πολύ σοβαρές, δηλαδή του λέγανε πήγαινε σκότωσέ τον και τον σκότωνε. Και αυτό ισχύει και σήμερα σε όλες τις μεγάλες υπεριαλιστικές δυνάμεις, να το έλεγα έτσι, χάρη, στο Σοβιετικό στρατό, στο Γερμανικό στρατό του Χίτλερ, στον Ιταλικό στρατό των φασιστών, στον Αγγλικό στρατό, στον Αμερικανικό στρατό, οι κομμάντο, πώς επελέγονται? Για να είσαι κομμάντο είναι όποιος προλάβει να σκοτώσει πρώτος. Επελέγονται από κάποιον ο οποίος είχε σκοτώσει. Και όποιος έχει σκοτώσει καταλαβαίνει ποιος είναι υποψήφιος δολοφόνος. Αυτούς λοιπόν τους ανθρώπους, οι κούτφιδες, ήξεραν να τους συλλέξουν. Πήγαιναν λοιπόν στα χωριά, ξέρανε τον τύπο, βλέπανε στα καφενεία ποιος είναι, ποιος δεν είναι, τον μειούσαν με τον τρόπο που θέλαν, τον έκαναν υποχείριο και από εκεί και πέρα, ό,τι εντολή του δίνανε, την έκανε. Ρωτούσαν λοιπόν οι άνθρωποι, οι απόγονοι των θυμάτων, ποιος έσφαξε τον πατέρα του, ποιος έσφαξε τον παππού? Δεν ήξεραν.
Εγώ ρώταγα τον πατέρα μου, πατέρα, ποιος τον έσφαξε τον πατέρα σου? Δεν ξέρω, παιδί μου. Είχαν ψευδόνυμο όλοι. Δεν ξέρω. Αλλά η θεία δίκη, γιατί υπάρχει θεία δίκη, γιατί αν δεν υπήρχε θεία δίκη, δεν θα υπήρχε παγκόσμια δικαιοσύνη. Η παγκόσμια δικαιοσύνη εμφανίζεται κάποια στιγμή στη ζωή και η αλήθεια αποκαλύπτεται. Οι ίδιοι με συγγράμματα δικά τους, με βιβλία δικά τους αποκαλύπτουν και είναι οι δολοφόνοι. Χωρίς να το θέλουν, γιατί οι τύψεις ελοχεύουν σε μερικούς από αυτούς και αποκαλύπτουν την αλήθεια, την οποία την μαθαίνουμε εμείς, αλλά μαθαίνοντας την αλήθεια δεν φοβόμαστε. Παρατήρησα λοιπόν στα 50.000 άτομα που έχω εξετάσει στην καριέρα μου, που είναι 50 ετών, στην Κορινθία, υπήρχαν άνθρωποι που όταν τους μίλαγες για αυτά τα πράγματα τρέμανε. Δεν άσε γιατρέ, δεν χρειάζεται κουβέντα. Ή ας πούμε, ερχόντουσαν από τα δίδυμα που ήταν ο τόπος σφαγής, ας πούμε, του παγού. Ρε παιδιά, τι έγινε εκεί πέρα, τι συνέβη? Γιατρέ, μη μας ρωτάς, θα σου πω ένα βιβλίο να διαβάσεις και να δεις την αλήθεια. Και στέλνανε το βιβλίο της Γιώνας Μικέ Παϊδούς, η οποία έλεγε μέσα, μου είπε ο Σινάς ότι σκότωσε, έσφαξε. Οπότε αποκαλυπτώνται μόνοι τους. Από εκεί πέρα λοιπόν δεν φοβάσαι. Αφού οι ίδιοι έχουν αποκαλύψει το τι γινόταν, γιατί να φοβάσαι? Παρά τα αυτά, ο τρόμος εδιδάχθηκε από τους κουτβιστές στους instructors, οι οποίοι τον έχουν βάλει στην ψυχή του ελληνικού λαού και ο ελληνικός λαός δεν υπερασπίζεται το δίκαιο. Και αυτή τη στιγμή υπάρχουν στη ζωή μας αλεξιθυμικοί. Βεβαίως υπάρχουν. Βεβαίως υπάρχουν. Υπάρχουν στη ζωή μας εκδικητικοί άνθρωποι. Διότι μέσα σε όλη αυτή την ιστορία εμφανίζονται και οι εκδικητές. Ποιοι κάνουν εκδίκηση? Υπάρχει στην ιατρική ένας όρος που λέγεται μετατραυματική διαταραχή άγχους ή μετατραυματικό στρες. Δηλαδή ένας άνθρωπος που θα βρεθεί σε ένα συγκλονιστικό γεγονός, αυτό τον εσωκάρει τόσο πολύ που μετέπειτα στη ζωή του δεν μπορεί να ησυχάσει. Βεβαίως για τις περισσότερες περιπτώσεις ευτυχώς κρατάει 2-3 μήνες, αλλά σε πολλές περιπτώσεις κρατάει δεκαετίες, κρατάει χρόνια. Και αυτή τη στιγμή έχουμε ανθρώπους οι οποίοι έχασαν δικούς τους ανθρώπους και οι οποίοι έχουν το χρόνιο μετατραυματικό στρες. Αλλά το χρόνιο μετατραυματικό στρες συνοδεύεται και από αναστάτωση ψυχοσυναισθηματική. Δηλαδή τι? Θυμός και εκδίκηση. Κατηγορούν λοιπόν μετά στη συνέχεια ότι εμφανίστηκε η λευκή τρομοκρατία. Ποια λευκή τρομοκρατία? Αφού ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν χάσει τους δικούς τους. Ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν τρομοκρατηθεί και η αντίδραση στον δρόμο ήταν κάπου να κουμπίσουν για να μπορέσουν να βρουν άκρη. Και στο τέλος οι ίδιοι λένε, οι ίδιοι οι κομμουνιστές λένε, ευτυχώς που μας μαζέψανε και μας πήγανε εξορίες, γιατί θα μας είχαν καθαρίσει όλοι. Γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι δεν ανέχτηκαν τη σφαγή. Δεν ανέχτηκαν τις σφαγές. Και είναι όχι φυσικό, είναι ο θυμός δημιουργεί αλεξιθυμία, γιατί υπάρχει αλεξιθυμία σε όλους, δεν είναι μόνο στους κομμουνιστές. Δεν ξέρουμε πότε θα ξυπνήσει το αλεξιθυμικό οποιοδήποτε ανθρώπου, δηλαδή ότι μπορεί να κάνει το κακό χωρίς να νιώθει τύψεις. Δεν ξέρουμε ποιος θα δει απόψε στο σπίτι μας να μας λαιλατίσει. Αυτός ο άνθρωπος που θα δει να μας λαιλατίσει είναι αλεξιθυμικός, δεν νιώθει τίποτα ότι εγώ θα στεναχωρηθώ. Δεν ξέρουμε ποιος άνθρωπος θα μας τρακάρει στον δρόμο και θα σηκωθεί και θα φύγει και θα μας εγκαταλείψει. Δεν το μοιάζει. Υπάρχουν λοιπόν σε όλα τα στρώματα αυτές οι ψυχολογίες, οι οποίες εμφανίζονται ανάλογα με την περίπτωση. Στο βιβλίο λοιπόν του κ. Μπουγά εμφανίζεται όλο το φάσμα της Θεσσαλίας. Τι συνέβη στη Θεσσαλία κατά τη διάρκεια της περίοδου που περιγράφει το βιβλίο. Για να καταλάβεις αυτό το βιβλίο, δεν φτάνει μόνο να έχεις ιστορικές γνώσεις. Ο κ. Μπουγάς πολύ ωραία έχει μαζέψει τις ιστορικές γνώσεις, τις έχει βάλει στη σειρά, έχει χρησιμοποιήσει άλλη στη βιβλιογραφία, οτιδήποτε λέει είναι απόλυτα τεκμηριωμένο με βιβλιογραφία από παρελθόντες. Η ιστορία γράφεται με μαρτυρίες. Και οι μαρτυρίες των επιβιασάντων ανθρώπων από τα γεγονότα τα οποία έγιναν. Δεν μπορεί λοιπόν να αρνηθούμε ότι σφάχτηκαν 1700 στην Κορινθία, αφού σφάχτηκαν. Είναι γεγονός. Τώρα, ήταν δεξιοί, ήταν φασίστες, ήταν πράκτορες του εχθρού. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό όταν στα χωριά πάνω δεν υπήρχαν Ιταλοί. Δηλαδή στο Αγγελόκαστρο δεν υπήρχαν Ιταλοί. Και κατηγορείς τους άλλους
ότι ήταν συνεργάτης του εχθρού. Μα ποιος εχθρός, αφού δεν υπήρχε εχθρός. Δεύτερον, στα χωριά πηγαίνουν και ελεηλατούσαν τις στροφές. Ποιοι διαχειρίζονται τις στροφές στα χωριά? Οι μπακάλιδες και οι έμποροι. Ποιοι διαχειρίζονται τους μήλους, γιατί ήταν απαγορευμένο. Πού θα βρεις τα λέβαια. Ποιοι διαχειρίζονται τους μήλους, οι αγράμματοι αγρότες, οι 5-10 του χωριού, οι οποίοι ήταν συνεργάτες. Αλλά ήταν συνεργάτες και του Ελλάς, διότι τους δίνανε τρόφιμα και τα είχαν καλά με όλους. Πάμε στο αλάτι. Αλάτι ήταν απαγορευμένο. Όποιον βρίσκανε να μαζεύει αλάτι στην παραθαλάσσια περιοχή της Κορινθίας, δολοφονεί το επιτόπου. Ποιος το είχε το αλάτι? Οι μπακάλιδες του χωριού. Ποιος τους το δίνε, ποιος το ενέκρινε? Οι κατοχικές δυνάμεις. Άρα λοιπόν, όλοι οι αθώοι που σφάχτηκαν δεν ήταν συνεργάτες του εχθρού. Δεν μπορεί να ήταν συνεργάτες του εχθρού, διότι ήταν αγράμματοι, ήταν άνθρωποι αθώοι, οι οποίοι δεν μπορούσαν να δεχτούν τον αυταρχισμό της επιβλητικότητας της νέας ιδεολογίας. Αν θα έχετε μιλήσει με κομμουνιστές, έχουν όλη μια αλαζονία, λες και είναι οι θεοί της γνώσης. Δεν είναι έτσι. Συγγνώμη, δεν είναι έτσι. Συναισθηματικά άρρωστα, επειδή μίλησα για ψυχιατρική. Πέστε το. Ψυχιατρικά. Ήσαν και είναι ασθενείς. Μίλησα για την αλεξιθυμία. Η αλεξιθυμία δεν είναι άρρωστη. Είναι κατάσταση που δυστυχώς έχει το 10% του πληθυσμού σε διάφορες διαβαθμίσεις. Αλλά η αλεξιθυμία μπορεί να ενταχθεί και με ψυχοπαθολογία, όπως λέει ο κύριος, πολύ σωστά, και από εκεί και πέρα, αν μπλεχτεί και με ψυχοπαθολογία, δεν συμμαζεύεται με τίποτα και όποιος πέσει στα χέρια τους, τώρα στη σημερινή κοινωνία, μπορείτε να βρείτε τέτοιους ανθρώπους που να σας γονατίσουν και να σας διαλύσουν και το βλέπουμε κάθε μέρα στις ειδήσεις το τι γίνεται. Άρα λοιπόν, πάμε πάλι στο βιβλίο. Το βιβλίο, έχετε μιλήσει με παιδιά του γυμνασίου. Ρωτήστε τους, πού είναι η Λάρισα? Δεν ξέρει. Δεν ξέρει. Πού είναι το τάδε χωριό που είναι γνωστό, ας πούμε, ιστορικά? Δεν ξέρουν. Και πολλές φορές δεν ξέρουν πού είναι η Ανατολή και η Δύση. Λοιπόν, οι άνθρωποι οι οποίοι σήμερα δεν μαθαίνουν ιστορία, δεν μπορούν να διαβάσουν αυτό το βιβλίο. Γιατί το βιβλίο έχει μέσα ένα σωρό τοπονύμια, έχει ένα σωρό περιοχές, έχει ένα σωρό γεγονότα που δεν διαδραματιστήκαν. Άρα λοιπόν, αυτή τη στιγμή κάνανε και κάτι άλλο. Διαλύσανε την παιδεία, ούτως ώστε να μην μπορεί να καταλάβει κανείς τέτοιου είδους βιβλία. Διότι πώς είναι δυνατόν να καταλάβει τον Μπουγά που λέει με κάθε λεπτομέρεια πού πήγε ο καθένας, τι έκανε ο καθένας, ή πώς καταλάβει τον Άρη Βερουτσιώτη που τόσο αναλυτικά τον περιγράφει, πώς θα τον καταλάβει, πήγε λέει από εδώ, πήγε εκεί, πήγε εκεί, πού είναι αυτό, δεν το καταλαβαίνει. Άρα οι νεότεροι δεν είναι εύκολο να διαβάσουν τέτοια συγκλονιστικά βιβλία. Διότι για την ηλικία τη δική μας το βιβλίο είναι συγκλονιστικό. Αλλά για τις νεότερες ηλικίες χρειάζεται άλλου είδους παιδεία. Είμαι υποχρεωμένος λοιπόν να συγχαρώ τον κύριο Μπουγά, διότι με το δυναμικό αυτό βιβλίο το οποίο παρουσιάζει, δίνει το τι συνέβη στη Θεσσαλία, όπως με τα άλλα βιβλία του περιέγραψε το τι συνέβη στην Πελοπόννησο. Συγχαρητήρια κύριε Μπουγά και εύχομαι το βιβλίο σας να προχωρήσει και να γίνει κατανοητό από όσους είναι οι μαθήσεις ως αείπονος. Ευχαριστούμε τον δόκτωρα κύριο Κίνη και θα παρακαλούσα τώρα τον κύριο Βασίλη Παπαγιαννίδη, ο οποίος γεννήθηκε στην Αθήνα το 1992, κατάγεται από τη Λέσβο. Είναι δικηγόρος Αθηνών με μεταπτυχιακές σπουδές στο δημόσιο δίκαιο και πολιτική επιστήμη, νομική σχολή του Δημοκρίτου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και στο τραπεζικό και οικονομικό δίκαιο, νομική σχολή Χρήστο United Kingdom. Ασχολείται επίσης με τη μελέτη και την ανάλυση στρατιωτικής ιστορίας σε παγκόσμιο επίπεδο, αίτια συγκρούσεων, τεχνικές διεξαγωγής πολέμου και συνέπεια. Ο κύριος Παπαγιαννίδης έχει το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Φίλες και φίλοι, ο Μπενιαμίν Φραγκλίνος είχε πει κάποτε, είτε γράψε κάτι που αξίζει να διαβαστεί, είτε κάνε κάτι που αξίζει να γραφτεί. Οι Λατίνοι συνήθιζαν να λένε ότι τα λόγια πετούν ενώ τα γραπτά μένουν. Εγώ θα σας πω πως τα γραπτά, πέραν της ως άνω διαχρονικότητάς τους, παρουσιάζουν και εκθέτουν στο κοινό το χαρακτήρα του ανθρώπου. Γιατί στο γραπτό λόγο συγγραφέας δεν παρουσιάζει μόνο το έργο του στο κοινό,
αλλά εκθέτει σε αυτό ανεξίτηλα και την ποιότητα του ήθους του. Ως εκ τούτου αποτελεί μεγάλη τιμή για εμένα και ταυτόχρονα πρόκληση η προτροπή του κ. Μπουγά να συμμετέχω ενεργά στην παρουσίαση του βιβλίου του. Η προσωπική μου εκτίμηση στο πρόσωπο και το έργο του συγγραφέως είναι δεδομένη. Τον κύριο Μπουγά τον γνώρισα πρώτα μέσα από τα βιβλία του και έπειτα προσωπικά. Ήμουν φοιτητής στην Κομοτηνή όταν προμηθεύτηκα από περιέργεια το πρώτο του βιβλίο Ματωμένες μνήμες 40-45, το οποίο αφορά, είναι το εμπειρότερο και αναλυτικότερο που έχει πέσει στα χέρια μου για την κατοχή και τα γεγονότα που ακολούθησαν αυτής στη Μεσσηνία. Ο Ιωάννης Μπουγάς προχωρά σε μια καταγραφή σταθμών των γεγονότων, χρησιμοποιώντας πηγές αμφότερων των πλευρών και εκθέτοντας αφηγήματα και μύθους του πολιτικού status quo, που έχει επιβάλει σιωπητήριο για τα γεγονότα, παρουσιάζοντάς μας άμεσα ή έμεσα την αντίσταση στον κατακτητή ως έργο της αριστεράς, διαμέσου του ΕΑΜΕΛΑΣ και δικαιολογώντας τα εγκλήματα που διέπραξαν οι ιδεολογικοί επίγονοι του μαρξισμού σε βάρος του ελληνικού λαού για μια θέση στους ουτοπικούς παραδείσους της υπαρκτής φτώχειας. Ο Ιωάννης Μπουγάς δεν εκφεύγει της αντικειμενικότητας και της ευθύνης του ως ιστορικού συγγραφέα, γιατί η γραφή του διαπνέεται από μετριοπάθεια και ευρύτατη εξέταση του εκάστοτε γεγονότος από αρκετές μαρτυρίες, ώστε ο αναγνώστης να κατανοήσει σε βάθος το εκάστοτε συμβάν και τα ενδεχόμενα αίτια του. Λένε πως ένα ιστορικό γεγονός γράφεται με την απόλυτη αντικειμενικότητα μονάχα τη στιγμή που γίνεται. Καθήκον όμως του ιστορικού μελετητή και συγγραφέως είναι η αποτύπωσή του με το μικρότερο δυνατό βαθμό μεροληψίας, υποκειμενικότητας και εμπάθειας. Σε αυτό ο Ιωάννης Μπουγάς όχι μόνο αποδεικνύεται άρτια επιστημονικός, αλλά αποτελεί χωρίς κανένα βαθμό υπερβολής ένα πρότυπο προς μίμηση για κάθε επίδοξο ιστορικό. Ακολούθησε η ανάγνωση εκ μέρους μου και των υπόλοιπων βιβλίων του κ. Μπουγά, το βιβλίο Αθώων Αίμα, που αφορά τις σφαγές και τα ευρύτερα γεγονότα στην Αργολιδοκορινθία 40-45, αλλά και την ελληνική Βανδαία που καταγράφει το πώς γιγαντώθηκε το ΕΑΜ μέσω της Βρετανικής οικονομικής βοήθειας, καθώς και την ιστορία των ταγμάτων ασφαλείας. Θα ήθελα να σημειώσω εδώ πως το βιβλίο του Ιωάννου Μπουγά, η ελληνική Βανδαία, θα μπορούσε εν ευρία έννοια να χαρακτηριστεί ως απάντηση στο πολυδιαφημισμένο βιβλίο του αξιόλογου ιστορικού της αριστεράς, Μενέλαο Χαραλαμπίδη, με τίτλο «Οι Δοσύλλογοι», το οποίο ενώ ασχολείται με τα τάγματα ασφαλείας, ειδικά στην Αττική, μόνο στην Αττική, περιορίζεται σε μία μόνο σειρά στα κίνητρα ένταξης σε αυτά και αναφέρει πως οι αιτίες ένταξης στα τάγματα ασφαλείας ήταν πρακτικές του ΕΑΜ στην επαρχία, χωρίς καμία περαιτέρω ανάλυση. Αυτή την ανάλυση διεξοδικά, μεθοδολογικά και επιστημονικά μας παρέδωσε ο Ιωάννης Μπουγάς με το βιβλίο του «Η Ελληνική Βανδαία». Ο Μπουγάς με το έργο του φωτίζει συνολικά και όχι μερικώς το αντικείμενο που έρευνα, ώστε ο αναγνώστης να κατανοήσει σφαιρικά και πλήρως από όλες τις οπτικές το ζήτημα. Όμως σήμερα είναι η ώρα της Θεσσαλίας, της πρωτοπόρας Θεσσαλίας, ενός ευλογημένου τόπου και σιτοβολώνα της πατρίδας μας. Η γη των Λαπίθων και των Κετάβρων, των Μυρμιδώνων και του θρυλικού Αχιλλέα. Η τιτανομαχία εικάζεται πως έλαβε χώρα στο Θεσσαλικό Κάμπο. Λέγεται πως το ομηρικό βασίλειο του Αιώλου ήταν η Θεσσαλία. Στη Θεσσαλία βρίσκεται και ο Όλυβος, κατοικία των Θεών της αρχαιότητας. Η πόλη της Τρίκης, τα Τρίκαλα δηλαδή, που απέπλευσε αργό και ο Ιάσονας προς αναζήτηση του χρυσόμαλου δέρατος. Όλα τα ανωτέρω τα αναφέρω προς επιβεβαίωση όχι απλά της αδιαμφισβήτητης ελληνικότητας της Θεσσαλίας, αλλά για την απόδειξη της ένταξης της Θεσσαλίας στους εθνικούς μας μύθους και την παράδοση ως αποτέλεσμα της ελληνικότητάς της. Και ήταν στη Θεσσαλία που γεννήθηκε και μεγάλωσε ένας από τους προδρόμους της εθνικής μας παλιγενεσίας και εθνομάρτυρας του γένους, ο Ρήγας Βελεστινιλής, ο συγγραφέας του Θούριου, που σύμφωνα με τον Τερτσέτη ήταν το ιερότερο άσμα της φυλής μας. Η Θεσσαλία, γιατί δεν απελευθερώθηκε το 1830 όπως η στερεά Ελλάδα και η Πελοπόννησος, συνέχισε να αγωνίζεται δυναμικά για την ένταξη στον εθνικό κορμό. Η κορυφαία πράξη αντίστασης των Θεσσαλών απέναντι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν η Επανάσταση του 1878. 3 χρόνια αργότερα, το Μάρτιο του 1881, με τη συνθήκη της Κωνσταντινούπολης, η Θεσσαλία, εξαιρουμένη της Ελασσόνας, ενώθηκε με το Βασίλειο της Ελλάδας και απελευθερώθηκε από τον Οθωμανικό ζυγό. Το 1897, το κύριο μέρος του Ελληνοτουρκικού πολέμου, του Αττικούς πολέμου, δόθηκε στο έδαφος της Θεσσαλίας και ο τοπικός πληθυσμός γνώρισε τα δεινά του Αττικούς εκείνου πολέμου, καθώς η Θεσσαλία γνώρισε μια νέα, αλλά ευτυχώς σύντομη, περίοδο τουρκοκρατίας.
Μα οι Θεσσαλοί δεν σταμάτησαν την προσφορά τους στον ελληνισμό εκεί. Το Μάρτιο του 1941, όταν οι ορδές του Μουσολίνι εξαπέλυσαν την επιχείρηση Πριμαβέρα με σκοπό να διαρρήξουν το μέτωπο της Βορείου Υπήρου, το 5ο Σύνταγμα της πρώτης μεραρχίας του ελληνικού στρατού στάθηκε όρθιο στο θηλυκό ύψωμα 731, αναχαιτίζοντας όλες τις ιταλικές επιθέσεις σε μια από τις πλέον επικές σελίδες δόξας της ελληνικής ιστορίας. Οι άνδρες του συντάγματος αυτού κατάγονταν από τα Τρίκαλα και την Καρδίτσα. Στο ύψωμα 731 δηλαδή, οι Θεσσαλοί ήρωες αναχέτησαν τον εχθρό και οδήγησαν σε μια ηρωική νίκη τα ελληνικά όπλα. Και μετά ήρθε το σκοτάδι. Και δεν ήταν μόνο το σκοτάδι της φρικτής γερμανοϊταλικής κατοχής του 41-44. Είναι και το σκοτάδι της λύθης αλλά και της εκτεταμένης, ύπουλης και εσκεμμένης παραποίησης της ιστορίας για την περίοδο εκείνη. Ως άλλος Διογέννης, ο Ιωάννης Βουβάς εμφανίζεται με το παρόν βιβλίο ως σκοτεινό φανάρι μέσα στο σκοτάδι, αναζητώντας όχι άνθρωπο, αλλά ιστορική αλήθεια. Γιατί φίλοι μου, μην απορείτε πως ζούμε σε μια εποχή που η παραχάραξη κυριαρχεί και η αλήθεια αποσιωπάται ή χειρότερα διώκεται. Η Θεσσαλία, όπως πολύ αναλυτικά παραθέτει στο βιβλίο του ο Βουβάς, πρωταγωνίστησε στα γεγονότα της κατοχής αλλά και σε όσα ακολούθησαν. Αυτά που με το άρθρο 1 του νόμου 1863 του 89 ονομάστηκαν επιτακτικά από το κράτος εμφύλιος, σε μια ομολογουμένως πρωτοφανή επέμβαση και παρέμβαση του νομοθέτη στο έργο του ιστορικού. Το βιβλίο του Ιωάννη Βουγά θα μπορούσαμε να πούμε πως είναι μια εκτενής και σφαιρική επίτομη ιστορία της Θεσσαλίας την περίοδο 41-49, με παράθεση όλων των τοπικών γεγονότων που επηρέασαν όχι μόνο τη Θεσσαλία τοπικά, αλλά και την Ελλάδα συνολικά. Είναι η τοπική ιστορία της Θεσσαλίας που όμως έχει ως επακόλουθο εθνικές συνέπειες. Ο Ιωάννης Βουβάς επιλέγει την ενασχόληση με τη Θεσσαλία παρόλο που δεν είναι Θεσσαλός, έχοντας αντιληφθεί τον κρίσιμο ρόλο της περιοχής για τις συνολικές εξελίξεις στην Ελλάδα την περίοδο εκείνη, αλλά και για τον κρίσιμο ρόλο στο Αντάρτικο τόσο του ΕΑΜΕΛΑΣ όσο και των μη ΕΑΜικών οργανώσεων της περιοχής. Μπορεί άλλος το θεσσαλικό σκάβος να μην Σωστά, θα τον αναφέρω. Μπορεί άλλος το θεσσαλικό σκάβος να μην προσφέρεται για Αντάρτικο, γυρνιάζει όμως με τα βουνά της στερεάς Ελλάδας και της Υπήρου, στα οποία οι Αντάρτες κυριαρχούσαν και χρειάζονταν τρόφιμα και μέριμνα για να συντηρηθούν. Όπως επισημαίνεται στο βιβλίο, ο Άρης Γελουχιώτης ξεκίνησε την πορεία του στο βουνό από τη Φιότητα, δίπλα στη Θεσσαλία, γιατί εκτός του ότι ήταν ο τόπος του, πίστευε σωστά ότι όσο προσφέρει τη Ρούμελη εδαφικά για αντάρτικο αγώνα, τόσο δεν προσφέρεται φυσικιστικά όσο η Θεσσαλία. Η σημασία της Θεσσαλίας και των γεγονότων που έλαβαν χώρα στο έδαφος της αποτελεί το κινητήριο μοχλό και το κίνητρο για τον Βουγά, ώστε να την εντάξει στην κεντρική θεματολογία του νέου του έργου. Στην εισαγωγή σημειώνει άλλωστε τα κάτωθη για τη Θεσσαλία, στην εισαγωγή του βιβλίου. Η μορφολογία του εδάφους της και η γεωγραφική της θέση στον κορμό της υπηρετικής Ελλάδας είχαν αναδείξει στην κατοχή της Θεσσαλίας σε περιοχή με δεσπόζουσα γεωστρατηγική αξία για τους κατακτητές, τη Βρετανική στρατιωτική αποστολή, αλλά και για την ηγεσία του Κουκουέ που είχε τα δικά της σχέδια για μετά την απελευθέρωση. Γεγονότα που έλαβαν χώρα στην περιοχή αυτή το 1941-1944 είχαν πανελλήνια απήχηση και επιρροή. Στο Περτούλι Τρικάλων εγκαταστάθηκαν το Γενικό Αρχηγείο του Ελλάς και το Κοινό Γενικό Στρατηγείο των Ανταρτών, ενώ στο Πετρίλιο Αρχιθέας της Καρδίτσας μετακόμισε τον Ιούνιο του 1944 η ΠΕΑ από τη Βίνιανη Ευρυτανίας. Η Θεσσαλία έδωσε στο τακτικό Ελλάς το 25% των μόνιμων ενόπλων ανταρτών του, 11.500 από τις 48.000, και υπήρξε η μεγαλύτερη πηγή εφοδιασμού με τρόφιμα. Ο Κώστας Καραγιώργης σε μια ομιλία του το 1944 είχε πει: η Θεσσαλία τρέφει παραπάνω από το μισό στρατό του Ελλάς και δίνει ορισμένη βοήθεια στους ορεινούς πληθυσμούς των γειτονικών περιοχών. Πρόκειται για ευλογημένο τόπο. Η Θεσσαλία ήταν η μόνη περιοχή που συγκροτήθηκε ιππικό και μηχανοκίνητο πυροβολικό και μηχανικό. Στο Περτούλι και στη Ρετίνα Τρικάλων λειτουργήσε η Σχολή Εφέδρων Αξιωματικών του Ελλάς. Στο χωριό Νεράιδα της Καρδίτσας, στο οροπέδιο της Νευρόπολης, κατασκευάστηκε το καλοκαίρι του 1943 και λειτουργήσε μέχρι την αποχώρηση των Γερμανών το μοναδικό συμμαχικό αεροδρόμιο στην κατεχόμενη χώρα για απευθείας αεροπορική σύνδεση πρώτα με το Κάιρο και αργότερα με την Ιταλία. Στο Βένετο του Ανατολικού Πηλίου υπήρχε βάση Καϊπιών για απευθείας ναυτική σύνδεση με βρετανική βάση στη Χερσόνησο της Εσμέ της Τουρκίας.
Στη Θεσσαλία έγινε η μεταπίδηση του συνταγματάρχη Σαράφη από την άτυπη συναρχηγία της Πατριωτικής Οργάνωσης Αντίστασης ΕΣΑΠ στον Ελλάς και τη θέση του στρατιωτικού διοικητή του, προσδίδοντας μεγάλο κύρος στην κομμουνιστική οργάνωση, ο διεπτισμού αρχηγός του Ελλάς του Ήλιου Καρτάρης. Τα ανωτέρω αρκούν για να κατανοήσει ο αναγνώστης τη σημασία και τη σπουδαιότητα της περιοχής στην περίοδο της κατοχής. Όμως η Θεσσαλία και μετά το 1945 συνεχίζει να είναι στο επίκεντρο των εξελίξεων. Και ο Ιωάννης Μπουγάς δεν σταματά την εξιστόρηση του 1945, αλλά προχωρά μέχρι και το 1949. Άλλωστε, όπως σημειώνει χαρακτηριστικά ο συγγραφέας, τα Τρίκαλα ήταν η έδρα των ηγετών του ΕΑΜ Ελλάς Κουκουέ μετά την εκεχηρία του Ελλάς με τους Βρετανούς στις 11 Ιανουαρίου του 1945, μετά τα Δεκεμβρίανα, και μέχρι την 1η Μαρτίου του 1945 και ανεχώρησε για να επιστρέψουν στην Αθήνα. Τον Οκτώβριο του 1946, στην αρχή της κομμουνιστικής ανταρσίας, στο όρος Χάσια του νομού Τρικάλων εγκαταστάθηκε το πρώτο Γενικό Αρχηγείο Ανταρτών υπό τον Μάρκο Βαφιάδη, στο οποίο υπάγονταν όλα τα αρχηγεία της υπηρετικής Ελλάδας πλην Πελοποννήσου και Θράκης. Επομένως, η σημασία της Θεσσαλίας είναι τεράστια. Ο Ιωάννης Μπουγάς αναλύει εκτενώς τα γεγονότα τόσο της κατοχής όσο και της κομμουνιστικής ανταρσίας. Αναλύει την επικράτηση του ΕΑΜ Ελλάς έναντι μη αμικών οργανώσεων όπως η ΕΣΑΠ του Κωστόπουλου, που αφοπλίστηκε με δώρο και οδηγήθηκε σε διάλυση, καθώς και τον δοσυλλογισμό υπέρ των Ιταλών και υπέρ των Γερμανών στην περιοχή. Ανάμεσα στον δοσυλλογισμό αυτό έλαβε χώρα και ανεπιτυχής προσπάθεια απόσχησης τμήματος της χώρας από ρουμανόφρονες κατοίκους βλάχικης καταγωγής με την ονομασία Πριγκιπάτο της Πίντου, όπως και η ίδρυση του δοσυλλογικού ΕΑΣΑΔ, του Εθνικού Αγροτικού Συνδέσμου Αντικομμουνιστικής Τράσεως το 1944, που είναι και η μεγαλύτερη δοσυλλογική οργάνωση στην περιοχή. Φυσικά, όπως ορθώς επισημαίνει ο συγγραφέας μέσα από μαρτυρίες, η εξάλληψη της μη αμυντικής αντίστασης και ο διωγμός των στελεχών της από το ΕΑΜ Ελλάς οδήγησε αρκετούς στη συνεργασία με τις κατοχικές δυνάμεις. Δηλαδή, πρακτικά το ΕΑΜ ήταν και τροφοδότης του δοσυλλογισμού. Κάτι που η επικρατούσα ιστοριογραφία, εσκεμμένα και κακόπιστα, αποσιωπά. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα που αναφέρει στο βιβλίο ο Μπουγάς με τον υπολογαγό Γιώργιο Γιαννόπουλο, που εντάχθηκε στο δοσυλλογικό ΕΑΣΑΡ, ενώ είχε ξεκινήσει από τον αντιστασιακό ΕΔΕΣ της περιοχής. Όμως ο Μπουγάς κάνει και εκτενή αναφορά και στο θρυλικότερο ίσως πολέμαρχο και καπετάνιο της Θεσσαλίας, τον Σαρακατσάνο Γρηγόρη Σούρλα, τον άνθρωπο που αντιστάθηκε τόσο στις δυνάμεις κατοχής των Γερμανοϊταλών, όσο και σε αυτές του ΕΑΜ Ελλάς. Αυτή την ηρωική μορφή που συκοφαντείται καθημερινά από την αριστερά και τους εκπροσώπους της, ως δίθεν ληστής, συμμορήτης και δοσύλλογος. Δεν τους αρέσει όμως ο όρος συμμορήτες. Για τον άλλον το χρησιμοποιούν όμως για τον αντίπαλό τους. Και όμως, σύμφωνα με τον Μπουγά, ένας που είναι βεβαιωμένο ότι δεν συμμετείχε ως στέλεχος στο δοσυλλογικό ΕΑΣΑ είναι ο καπετάνιος Γρηγόρης Σούρλας, παρότι είναι κάτι που οι προπαγανδιστές της αριστεράς το αποδίδουν. Φυσικά χωρίς πραγματικά στοιχεία, αφού δεν υπάρχουν. Λένε ότι πήγε το 1944, δεν προκύπτει από πουθενά. Άλλωστε και ο ίδιος ο λαός έγραψε τραγούδια και ξύμνησε το θρυλικό καπετάνιο της αντίστασης. Θα έγραφε ποτέ τραγούδια για ένα δοσύλλογο? Το βιβλίο του Μπουγά καλύπτει με την ίδια σφαιρικότητα και αντικειμενικότητα τα γεγονότα μετά την απελευθέρωση της περιοχής, τη λεγόμενη λευκή τρομοκρατία που προαναφέρθηκε, και την ανταρσία των κομμουνιστών, όπως προείπα, βάσει νόμου ονομάζεται εμφύλιος. Ειδικά για τη λευκή τρομοκρατία, ο Μπουγάς ορθώς τονίζει, και προαναφέρθηκε κιόλας, πως δεν προήλθε από παρθενογένεση όπως η αριστερά θέλει να μας πείσει, αλλά ως αναμφισβήτητο παράδειγμα του νόμου του Νεύτωνα, της φυσικής περιδράσης και αντίδρασης. Η λευκή τρομοκρατία που έλαβε πράγματι χώρα την περίοδο 45-46 ήταν το φυσικό επακόλουθο της ερυθράς τρομοκρατίας του 43-44 και αυτό που λέμε στην καθομιλουμένη αντίπεινα. Ο Μπουγάς καλύπτει τα γεγονότα του θανάτου του Άρη Βελουχιώτη που έλαβε χώρα σε θεσσαλικό έδαφος, κοντά στα Τρίκαλα, αλλά και τις συγκρούσεις της περίοδου 46-49 μεταξύ των δυνάμεων του κράτους, συνεπικουρούμενο από πολίτες και ανταρτών του λεγόμενου Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδος, όπως θέλουν να λέγονται. Θα ήθελα όμως στο σημείο αυτό να πω πολύ περισσότερα για αυτό το εξαίρετο έργο του κ. Μπουγά, αλλά ο Τσόρτσιλ συνήθιζε να λέει πως μια ομιλία πρέπει να εξαντλεί το θέμα, αλλά ποτέ το κοινό. Εκ των πραγμάτων θα ολοκληρώσω σε αυτό το σημείο, ευχόμενος μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου στον κύριο Ιωάννη Μπουγά να είναι τούτο το έργο καλοτάξιτο και έκαστος εξημών μέσα από την προμήθεια του βιβλίου
θα φυσήξει λίγο αεράκι για να φουσκώσουν τα πανιά και να ξεκινήσει το ταξίδι της ιστορίας. Προχωράμε στον κύριο Κώστας Λάμπου, ο οποίος δυστυχώς για δικούς του προσωπικούς λόγους δεν μπορεί να έρθει. Είναι από την Ουψάλα της Σουηδίας, όπου είναι διδάκτορ του Πανεπιστημίου. Έχει παρουσιάσει ερευνητικό έργο με θέμα οργανωτικής θεωρίας και ηγεσίας. Είναι συγγραφέας του βιβλίου «Ο Ορνητικός Χαρισματικός Καβαλάρης του ΕΑΜ», στο οποίο αναλύει τη βίαιη προσωπικότητα του Άρη Τελουχιώτση με τάση στο μαζικό έγκλημα. Εδώ θα με συγχωρήσετε, επειδή τώρα μόλις πήρα την ομιλία του που επρόκειτο να κάνει. Δεν μπόρεσε σήμερα να έρθει για δικούς του λόγους και επιφορτίστηκα να την διαβάσω. Συγχωρήστε μου αν κάνω κανένα λάθος, είναι η πρώτη φορά που το διαβάζω, οπότε θα με ακούσετε και από εκεί και πέρα θα δείτε. Η περίοδος του ελληνικού εμφυλίου 1942 Κρήτος με 1949 αποτελεί αναμφισβήτητα μία από τις τραγικότερες σελίδες της νεότερης ελληνικής ιστορίας. Ο ελληνικός εμφύλιος ως γενικός όρος εμπερικλείει το πρώτο ή δεύτερο Αντάρτικο, τον Ανταρτοπόλεμο ή Συμμορφιοπόλεμο κλπ. Ήταν μια ολέθρια σύγκρουση. Από τη μία πλευρά ήσαν αυτοί που πιστοί στις πατροπαράδοτες παραδόσεις πίστευαν σε μια πατρίδα, την Ελλάδα, και προάσπισαν την αστική κοινωνία της. Από την άλλη πλευρά ήταν αυτοί που με τον φανατισμό των νεοπροσιλήτων αποδεχόντουσαν μια παγκόσμια πατρίδα και ήταν απόλυτα πεπισμένοι για την ανάγκη ριζικής αλλαγής του μέχρι τότε διεθνούς κατεστημένου. Πίστευαν ότι η εγκατάσταση ενός σοβιετικού τύπου καθεστώτος λαϊκής δημοκρατίας, τόσο σε μία αδέσμευτη πλέον Μακεδονία όσο και στην υπόλοιπη Ελλάδα, θα έλυνε μία για πάντα όλα τα κοινωνικά, πολιτικά, ακόμη και προσωπικά προβλήματα του λαού. Δυστυχώς για την επίτευξη αυτών των στόχων, οι Έλληνες κομμουνιστές, ήδη από τη γέννηση του κινήματός τους, απέφυγαν κατά το πλείστον να ακολουθήσουν το δημοκρατικό δρόμο της ειρηνικής προβολής ιδεών και της υπακοής στους νόμους για την επίλυση των κοινωνικών και πολιτικών προβλημάτων. Θεώρησαν τους συμβιβασμούς και τις εκλογές σαν επινοήσεις της αστικής τάξης για την διαιώνιση της κυριαρχίας του καπιταλιστικού συστήματος, δηλαδή αυτού που το επαναστατικό λαϊκό κίνημα της εργατικής τάξης πάλευε και έπρεπε να ανατρέψει. Εξάλλου πίστευαν πως το πέρασμα από τον καπιταλισμό στον σοσιαλισμό, κομμουνισμό, ήταν θέμα χρόνου. Σύμφωνα με τον επιστημονικό μαρξισμό, αυτό ήταν νομοτελειακά αναπόφευκτο. Έτσι, δεδομένων των περιστάσεων και των ευκαιριών που τους παρέσχε η καπητή, αντί των χρονοβόρων ειρηνικών λύσεων, υιοθέτησαν κάθε μορφή βίας για να πετύχουν γρήγορα και αποτελεσματικά τους σκοπούς τους, όπως πίστευαν για το κοινό καλό. Η βία που χρησιμοποιήθηκε διαχρονικά για την επίτευξη των κομμουνιστικών στόχων κυμαίνεται από την ομή βία, τους τραμπουκισμούς και το πλιάτσικο που στη συνέχεια εξελίχθηκαν σε ένοπλη ανταρσία κατά του κράτους. Μετά την αποτυχία της το 1949, οι κομμουνιστές συνέχισαν με επιλεκτική βία και ενέτειναν τις προσπάθειές τους παραποίησης της ιστορίας μέσω κάθε είδους συνειδητής αποσιώπησης, υπερτίμησης, υποτίμησης ή διαστρέβλωσης των πραγματικών γεγονότων. Η παραχάραξη της ιστορίας έχει ήδη υλοποιηθεί με επιτυχία σε πολύ μεγάλο βαθμό, με αποτέλεσμα σχεδόν όλες οι αριστερές θέσεις για τα γεγονότα του ελληνικού εμφυλίου να είναι πλέον θεσμοποιημένες. Γι' αυτό στην Ελλάδα πολλοί ομιλούν σήμερα για την ιδεολογική ηγεμονία της αριστεράς. Η παραχάραξη της ιστορίας είναι επίσης άμεσα συνδεδεμένη με το φαινόμενο που οι κοινωνιολόγοι ονομάζουν συμβολική βία, το οποίο εκδηλώνεται με διάφορους τρόπους, όπως μέσω της γλώσσας και των αξιών, που εμπεδώνονται στην κοινωνία προς όφελος ορισμένων ομάδων ή τον αποκλεισμό άλλων.
Ένα καραυγαλαίο ανήθικο παράδειγμα είναι πως ονόμασαν τα μνημόσυνα σφαγιαστέντων θυμάτων της κόκκινης βίας γιορτές μίσους, ενώ φρόντισαν να στήσουν αδριάντες και να τιμήσουν με προκλητικούς τρόπους τους θύτες. Ευτυχώς 76 χρόνια ύστερα από την λήξη του εμφυλίου, η ομή και κυρίως η ένοπλη βία έχει σχεδόν εξαλειφθεί και οι τελευταίοι τρομοκράτες εκτείουν τις ποινές τους στις φυλακές. Αυτό σε αντίθεση της λεκτικής και της συμβολικής βίας, οι οποίες δυστυχώς ακμάζουν σε τέτοιο προκλητικό βαθμό που συνεχίζουν να διακουμπεύουν τη χώρα σε όλο τον πολιτισμένο κόσμο. Αρκεί να παρακολουθήσει κανείς μια πολιτική συζήτηση και αντιπαράθεση σε οποιοδήποτε χώρο, από το διαδίκτυο μέχρι το κοινοβούλιο, για να βιώσει το μέγεθος της λεκτικής βίας. Παραδείγματος χάρη, μέσω συνεχών διακοπών των ομιλούντων, φωνασκιών, απειλών, προσβολών, ύβρεων, ταπεινωτικών σχολείων κλπ. Παραδείγματος χάρη, σε μια πολιτική συγκέντρωση, ένας περήφανος πρώην υπουργός από τη Μεγαλόνισσο, γνωστός θαυμαστής του Βελουχιώτη, απειλούσε πως θα χώσει τους αντιπάλους του 3 μέτρα κάτω από τη γη. Για την παραχάραξη της ιστορίας και τη σχετιζόμενη συμβολική βία, αρκεί να διαβάσει κανείς τι γράφεται σε βιβλία και επιστημονικές διατριβές, θέσεις που διδάσκονται στα σχολεία και στα πανεπιστήμια, για να καταλάβει το μέγεθος και αυτού του προβλήματος. Όταν συγκέντρωνα στοιχεία για το βιβλίο μου για τον ήρωα της αριστεράς, Βελουχιώτη, τουλάχιστον το 80% του χρόνου μου δαπανήθηκε αναγκαστικά στην εξέταση του τι ήταν αληθές και τι ψευδές, τι αποκρύφθηκε και τι εξοκώθηκε, μεταξύ αυτών που παρουσιάζονται ως γεγονότα στη σχετική βιβλιογραφία από τους στρατευμένους συγγραφείς. Ο Μιλίχιος, ιστορικός καθηγητής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου από τα Εξάρχεια και μέλος του ΚΚΕ, δήλωσε προμηνώς σε συνέντευξη πως τα έξοδα της διανομής των τεραστίων διαστάσεων βοηθείας τροφίμων, φαρμάκων κλπ. Που δόθηκαν στην κατοχή από τους Αμερικανούς και έσωσαν τον κόσμο από τον λοιμό, τα διαχειρίστηκαν οι μεγαλέμποροι, αντιπρόσωποι της άρχουσας τάξης, που πλούτησαν σε βάρος των φτωχών. Απέκρυψε όμως παντελώς τον άψογο και κρισιμότατο ρόλο του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού, τόσο όσον αφορά την οργάνωση της συλλογής της μεταφοράς, όσο και τη διαδικασία της διανομής. Προφανώς αυτό δεν τέριαζε στο μαρξιστικό του μοντέλο της πάλης των τάξεων. Από την άλλη μεριά, ο εξίσου γνωστός πολυγραφότατος και λαοφιλής συγγραφέας των κατοχικών γεγονότων στην Αθήνα και τον Πειραιά, είχε πρόσφατα δηλώσει δημόσια πως δεν είχε υπόψη του πως κατά τη διάρκεια της κόκκινης τρομοκρατίας 1943-44 έγιναν πολυάριθμες σφαγές αθώων αμάχων, κάθε φύλου και ηλικίας στον Φενεό. Υποσχέθηκε πως θα το ερευνούσε. Διαβάζοντας όμως τα τελευταία του έργα, δεν φαίνεται πως έμαθα ακόμη τίποτα για το θέμα. Συνεχίζει στις μονόπλευρες περιγραφές και αναλύσεις του και χρησιμοποιεί προκλητικά τη γλώσσα, τους όρους και αξίες της αριστερής παράταξης, η οποία βλέπει τους κομμουνιστές τρομοκράτες σαν αγνούς πατριώτες, αντιστασιακούς και όλους τους αντιπάλους τους σαν αντιδραστικούς ή προδότες και δοσίλους. Άσχετο με το τι διαδίδουν οι προπαγανδιστές, οι ταγμένοι επιστήμονες και πολιτικοί κήρυκες, δεν υπάρχει καμία απολύτως αμφιβολία πως αυτοί που άρχισαν και κλιμάκωσαν τον εμφύλιο, που επίσης κατά τη διάρκεια του αρνήθηκαν επίμονα κάθε είδους ειρηνικούς συμβιβασμούς, ακόμη και ύστερα από τη στρατιωτική τους ήττα το 1949, έμειναν με τα όπλα παραπόδα. Ήταν Έλληνες κομμουνιστές, τότε ζηλωτές του σταλινισμού. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει πως οι κομμουνιστές είχαν και την αποκλειστική ευθύνη για όλες τις πτυχές του εμφύλιου δράματος. Γιατί ως γνωστόν το ταγκό χορεύεται πάντοτε από δύο. Οι πολίτες έπρεπε να προστατευτούν από την κόκκινη βία. Το κράτος έπρεπε να πολεμήσει την αναρχία και να υπερασπίσει την ακεραιότητά του από τους ένοπλους στασιαστές. Κατά την πολύχρονη διάρκεια της περίπλοκης μοιραίας εμφύλιας σύγκρουσης, ήταν όμως αναπόφευκτο να γίνουν λάθη
και από τις δύο επόμενες παρατάξεις. Είναι καθήκον όλων μας, άσχετο των πολιτικών μας φρονημάτων, να φροντίσουμε να μην επαναληφθεί το κακό. Γι' αυτό το λόγο, κάθε σοβαρή και νυφάλια ανάλυση των δύσκολων εμφυλίων χρόνων που διευκολύνει την κατανόηση αυτών των απολογικής άποψης ακατανόητων γεγονότων είναι πάντοτε πολύ ευπρόσδεκτη. Την κατανόησή του τι ακριβώς συνέβη την περίοδο της δεκαετίας του 40, αλλά και τι σφάλματα διαπράχτηκαν από ποιους και πότε, πετυχαίνει από όλες τις απόψεις ο καθηγητής Ιωάννης Βουγάς με το παρόν βιβλίο. Πρόκειται για ένα μνημειώδες πόλεμο, το οποίο μέσω της περιγραφής των σημαντικότερων γεγονότων της δεκαετίας του 40 στη Θεσσαλία, με χρονική συνέπεια και αντικειμενικότητα, συνεισφέρει μεταξύ άλλων στην απόδοση δικαιότερης ιστορικής μνήμης σε πρόσωπα και οργανώσεις αυτής της κομβικής περιοχής της Ελλάδας. Το βιβλίο είναι οργανωμένο σε 12 συναφείς ενότητες, οι πιο σημαντικές από τις οποίες αναφέρονται στον υπότιτλο του πονήματος. Η Θεσσαλία είναι μια περιοχή δεσπόζουσας γεωστρατηγικής αξίας για τους Ιταλούς και Γερμανούς κατακτητές, τη Βρετανική στρατηγική αποστολή, αλλά και για την ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος. Ήταν μια περιοχή με αριστερές παραδόσεις ήδη πριν από τον πόλεμο. Στην κατοχή απετέλεσε το επίκεντρο του εαμικού μαζικού κινήματος. Ο στρατός του, ο Ελλάδας, εκτός από τη μεγάλη βοήθεια που πήρε από τους Βρετανούς, οπλίστηκε ύστερα από τη συνθηκολόγηση και αφοπλισμό των Ιταλών με πολυάριθμα όπλα κάθε κατηγορίας. Η Θεσσαλία έδωσε στον τακτικό στρατό του Ελλάς το 25% των μονίμων ενόπλων ανταρτών. Αργότερα ενίσχυσε ουσιαστικά με μαχητές και τον Δημοκρατικό Στρατό Ελλάδος. Η Θεσσαλία υπήρξε η μεγαλύτερη πηγή εφοδιασμού με τρόφιμα, μερικά εκ των οποίων εστάλησαν ακόμα και προς ενίσχυση του στρατού του Αλβανού Εμβέρ Χότσα. Οι εισοδιές και η κτηνοτροφία της Θεσσαλίας, μαζί με τη λία από το συστηματικό πλιάτσικο που συντελέστηκε και τις χρυσές λίρες που δόθηκαν απλόχερα από τους Βρετανούς, απετέλεσαν τη βάση της μεγάλης περιουσίας που απέκτησε το Κομμουνιστικό Κόμμα. Στη Θεσσαλία εγκαταστάθηκε το Γενικό Αρχηγείο του Ελλάς και το Κοινό Γενικό Στρατηγείο των Ανταρτών. Εκεί μετακόμισε τον Ιούνιο του 1944 η ΔΕΕΑ. Από τη Θεσσαλία πέρασαν και έδρασαν τα πιο γνωστά ονόματα της εαμικής κίνησης όσο και του Δημοκρατικού Στρατού, όπως Καραγιώργης, Βελουχιώτης, Σιάντος, Μπατζιόκας, Σαράφης, Καραντάου, Πλάνας, Κουκουβάλας, Βαφιάδης, Γούσιας, Φλωράκης και άλλοι. Πολλές σελίδες στο βιβλίο αφιερώνονται στην εντελεχή περιγραφή της δράσης των ανωτέρων στελεχών. Ένα ιδιαίτερο κεφάλαιο υπάρχει για τη δράση του Βελουχιώτη, με πολύ αποκαλυπτικές μαρτυρίες γύρω από την καταδίωξη και το θάνατό του. Εκεί εφαρμόστηκε από πολύ νωρίς συστηματικά η κόκκινη τρομοκρατία. Η Θεσσαλία απεδείχθη πρωτοπόρα και σε αυτόν τον απεχθή τομέα. Εκεί δημιουργήθηκαν πολλά στρατόπεδα συγκέντρωσης των αντιδραστικών, όπως και ειδικευμένα στρατόπεδα νουθεσίας εντός εισαγωγικών. Εκεί συντελέστηκαν πολλές δολοφονίες αντιδραστικών. Βρέθηκαν πολλοί ομαδικοί τάφοι. Εκεί εξαφανίστηκαν και δεν επέστρεψαν ποτέ στα σπίτια τους οι περισσότεροι συλληφθέντες που στάλθηκαν για μια μικρή αντίσταση στους υπευθύνους. Εκεί μεταφέρθηκαν και οι περισσότεροι όμοιροι των Δεκεμβριανών, από όσους επέζησαν της πεζοπορίας. Εκεί συντελέστηκε εκτεταμένη βίαιη στρατολογία ανταρτών όλων των ηλικιών, συμπεριλαμβανομένων κοριτσιών. Όλα αυτά τα θλιβερά γεγονότα παρουσιάζονται με εντυπωσιακές λεπτομέρειες και ακρίβεια σε όλο το βιβλίο. Τελικά το μόνο θετικό από τη δράση των τρομοκρατών στην περιοχή είναι πως δεν υπάρχουν μαρτυρίες για δολοφονίες μικρών παιδιών. Κάτι που έχει καταγραφεί σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Μέσα στο πλαίσιο των αυτοδικαιών της λευκής τρομοκρατίας, στην περιοχή της Θεσσαλίας φωνεύτηκαν και καταδιώχθηκαν κομμουνιστές μαχητές του Ελλάς ή αργότερα του Δημοκρατικού Στρατού. Οι περισσότεροι ξυλοκοπήθηκαν για να αποκαλύψουν που είχαν κρύψει τον τεράστιο κλεισμό,
που δεν παρέδωσαν ύστερα από τη Συμφωνία της Βάρκισσας, ενώ άλλοι που δεν κατάφεραν να καταφύγουν στις χώρες του παραπετάσματος, συνελήφθησαν, δικάστηκαν και καταδικάστηκαν για τα εγκλήματα που είχαν διαπράξει. Αρκετοί εκτελέστηκαν, πολλοί φυλακίστηκαν, αλλά οι περισσότεροι αφέθηκαν για διαφόρους λόγους ελεύθεροι. Στη Θεσσαλία έγινε προσπάθεια με τη βοήθεια των Ιταλών να εγκαθιδρυθεί το πριγκιπάτο της Πίνδου και η Ρωμαϊκή Λεγεώνα των Βλάχων. Παρά τα προνόμια που παρήχαν οι Ιταλοί, κατά τις υποσχέσεις που έδιναν οι ηγέτες της κίνησης, ελάχιστοι βλάχοι της Θεσσαλίας ανταποκρίθηκαν, ενώ η συντριπτική πλειοψηφία αυτών παρέμειναν πιστοί στην Ελλάδα. Η περιοχή αστυνόμευε ένας μεγάλος αριθμός Ιταλών, οι δυνάμεις των οποίων ήταν άρτια εξοπλισμένες. Επίσης, οι Ιταλοί ήταν υπεύθυνοι για μία από τις μεγαλύτερες και σκληρότερες φυλακές της χώρας στη Λάρισα. Ιδιαίτερα τους μήνες πριν τη συνθηκολόγηση και αφοπλισμό τους, οι Ιταλοί εφάρμοσαν πολλά και σκληρά αντίπεινα κατά του τοπικού πληθυσμού, απολύτως δυσανάλογα των απολειών τους από τον Ελλάς, κυρίως λόγω ενεδρών ή φόνου μεμονωμένων στρατιωτών τους. Στη Θεσσαλία αναπτύχθηκαν πολύ νωρίς σοβαρότατες εθνικές αντιστασιακές ομάδες, όπως η ΕΣΑΠ του Κωστόπουλου που διαλύθηκαν δια της βίας από τον Ελλάς και τα μέλη τους που δεν κατάφεραν να καταφύγουν στον Έδες, απορροφήθηκαν από τον Ελλάς. Όλα αυτά, όπως και οι συγκρούσεις με τον Έδες, στην περιοχή περιγράφονται διεξοδικά στο βιβλίο. Μικρότερες εθνικές ομάδες, σαν την άκρως συκοφαντημένη ομάδα του Γρηγόρη Σούρλα, που επέζησαν, συνέχισαν τη δράση τους προστατεύοντας τους εαυτούς και άλλους συντοπίτες τους από την κόκκινη τρομοκρατία, που συνεχίστηκε αδιάκοπα με ποικίλη ένταση μέχρι την ήττα του Δημοκρατικού Στρατού το 1949. Αυτές οι ομάδες πρωτοστάθησαν ύστερα από τη Συμφωνία της Βάρκισσας, την περίοδο της Λευκής Τρομοκρατίας, κυρίως με σκοπό τον εντοπισμό των όπλων που απέκτηκαν οι πρώτοι Ελλασίτες, χωρίς αυτό να σημαίνει πως δεν έγιναν αυτοδικίες. Την περίοδο 1946-1949 συγκρούστηκαν και οι κομμουνιστές πολεμώντας πλάι στον ελληνικό στρατό. Αυτά τα γεγονότα αναλύονται διεξοδικά σε πολλά σημεία στο βιβλίο. Είναι ιδιαίτερα περιεκτικό κεφάλαιο, έχει αφιερωθεί αποκλειστικά ένα ιδιαίτερα περιεκτικό κεφάλαιο, έχει αφιερωθεί αποκλειστικά στη δράση του Σούρλα και της ομάδας. Η περιγραφή της Λευκής Τρομοκρατίας στην περιοχή είναι λεπτομερέστατη, ενώ η ανάλυση του φαινομένου είναι μία από τις εμπεριστατωμένες στη βιβλιογραφία. Εναντίον της κόκκινης τρομοκρατίας και της εαμικής αντίστασης έδρασαν ύστερα από συνθηκολόγηση των Ιταλών και άλλες ομάδες, οι οποίες όμως όχι μόνο συνεργάστηκαν με τους Γερμανούς, αλλά και οργανώθηκαν από αυτούς. Πρόκειται για τη δοσυλλογική οργάνωση ΕΑΣΑ, η οποία δεν είχε απολύτως καμία σχέση με αυτά. Η δράση ορισμένων μελών της οργάνωσης ήταν κάποιες φορές τόσο ακραία και απίθατη, που οι ίδιοι οι Γερμανοί αναγκάστηκαν να τους τιμωρήσουν με τον πιο σκληρό τρόπο. Για πολλούς ΕΑΣΑΔΙΤες, η συμμετοχή τους στην οργάνωση ήταν θέμα αυτοπροστασίας και αναγκαστική αντίδραση στα βαριά εγκλήματα των κομμουνιστών. Για τους Γερμανούς ήταν μια βολική λύση στην αντιμετώπιση του ΕΑΜ Ελλάς. Όλα αυτά τα θέματα και πολλά άλλα που αφορούν όχι μόνο τα γεγονότα που διαδραματίστηκαν το 1940 στην Θεσσαλία, αλλά και το γενικό ιστορικό πλαίσιο, τεκμηριώνται και αναλύονται με τον ενδελεχή τρόπο της κλασικής ιστοριογραφίας, βασισμένο σε αληθινά γεγονότα και αξιόπιστες μαρτυρίες, εμπλουτισμένο με μια επιδέξια χρήση της προφορικής ιστορίας που έχουμε βιώσει και στα προηγούμενα έργα του συγγραφέα. Αυτή τη φορά το βιβλίο της Θεσσαλίας είναι τεκμηριωμένο αποκλειστικά με δευτερογενείς πηγές. Οι μαρτυρίες όμως που ο συγγραφέας χρησιμοποιεί είναι αποκαλυπτικές και ζωντανές, δίνοντας περιεχόμενο σε κατά τα άλλα δυσκολονόητες εμφύλιες καταστάσεις. Ο συγγραφέας συγκεντρώνει την περιγραφή και ανάλυση του με παραπομπές στις περισσότερες πηγές σχετιζόμενες με τα συμβάντα
και ιδιαίτερα στα γραπτά των πρωτοστατών στο όλο δράμα. Επιδεικνύει μεγάλη ικανότητα να συνδέει φαινομενικά ασύμβατες καταστάσεις, εφόσον χρησιμοποιεί πηγές από όλες τις πολιτικές παρατάξεις, σε ένα ουσιαστικό σύνολο. Είναι ένα βιβλίο με εξαιρετικές υποσημειώσεις και συνημμένες πληροφορίες που διευκολύνουν το διάβασμα. Στο σύνολό του πρόκειται για ένα καλογραμμένο βιβλίο που θα ικανοποιήσει και το πιο απαιτητικό αναγνώστη. Είμαι σίγουρος πως ο καθένας μας θα βρει σε αυτό το βιβλίο απάντηση στα βασικά ερωτήματά του για τον εμφύλιο, ενώ ο συγγραφέας με αφετηρία τη Θεσσαλία καλύπτει σχεδόν τα σπουδαιότερα γεγονότα της δεκαετίας του 40. Παραδείγματος χάρη, πιστεύω πως το βιβλίο θα μελετηθεί με ιδιαίτερη προσοχή από τους ιστορικούς και κοινωνικούς επιστήμονες του Πανεπιστημίου της Θεσσαλίας. Το βιβλίο προσφέρει για πρώτη φορά μια ολική, εμπεριστατωμένη και στέρεη βάση με τα πραγματικά συμβάντα της περιοχής τους που μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως σημείο εκκίνησης για τον κάθε τύπο ειδικευμένων αναλύσεων. Θα δώσει και εν μέρει απάντηση σε μια ερώτηση που τους απασχολήσω από καιρό για την υπόσταση και τον ρόλο των ταγμάτων ασφαλείας, τα οποία, κατά τη γνώμη τους παραδόξως δεν έδρασαν στη Θεσσαλία. Στο βιβλίο υπάρχει μεταξύ άλλων η πληροφορία πως η Γερμανία απέρριψαν το αίτημα του Ιωάννη Ράλ να δημιουργήσει τάγματα πάνω από το Αγρίνιο και την Εύη. Αυτό επιβεβαιώνει την δυσπιστία των κατακτητών προς τα τάγματα ασφαλείας, γιατί φοβόντουσαν πως θα έτρεφαν τα όπλα εναντίον τους. Γι' αυτό εξάλλου, μέχρι την αποχώρησή τους από τη χώρα, τα εφοδίαζαν σχεδόν αποκλειστικά μόνο με ελαφρά όπλα και μάλιστα δεύτερης επιλογής. Ένα από τα δικά μου αγαπημένα θέματα είναι ο ρόλος και η σχέση των ιδεολογιών και γενικά των βασικών αξιών με την πράξη. Πιο συγκεκριμένα, ποιος ήταν ο ρόλος της κομμουνιστικής ιδεολογίας και αξιών με την ομή βία που εξασκήθηκε τη δεκαετία του 40 στην Ελλάδα και συνεχίζεται στις μέρες μας σαν λεκτική ή συμβολική βία? Ποιος ήταν ο ρόλος της ηγεσίας του κόμματος στο θέμα? Είναι ποτέ δυνατόν ανώτατα στελέχη του κόμματος που δηλώνουν πως προασπίζουν τα ανθρώπινα ιδεώδη, την ειρήνη κλπ. Να είναι υπεύθυνα ή συμμέτοχα στα μισαρά βία συμβάντα? Οπωσδήποτε πρόκειται για περίπλοκες ερωτήσεις. Στο βιβλίο υπάρχουν αρκετές αναφορές στις δηλώσεις και τον τρόπο σκέψης της ηγεσίας του κόμματος, όπως και των επαγγελματιών, επαναστατών και διαφωτιστών που είχαν κατακλείσει τη Θεσσαλία στα κατοχικά χρόνια. Υπάρχει όμως ακόμα και κάτι πολύ σημαντικό. Πως οι οπαδοί, ο απλός λαός, κατανοούσαν, εσωτερήκευαν και εφάρμοζαν τα ιδανικά της ηγεσίας και των διαφωτιστών. Στο βιβλίο υπάρχουν αξιόπιστες μαρτυρίες πως πολλοί νέοι φτωχοί και αγράμματοι προσέτρεξαν στον Ελλάδα και αργότερα στο ΔΕΣΕ, έχοντας πιστέψει αυτούς που τους υπόσχονταν πλούτη και μοίρασμα της περιουσίας των οικοκυρέων. Το σύνθημά τους ήταν «Αυτός που δουλεύει τα χωράφια ή φυλάει τα κοπάδια, τα υποπρόβατα και τα πόδια, πρέπει να τα πάρει δικά του». Με ό,τι αυτό συνεπάγει, οι φυσικοί εκτελεστές έχουν βέβαια την άμεση ευθύνη για τα αποτρέπαια εμφύλια εγκλήματα που διέπραξαν. Τεράστια όμως είναι και η ευθύνη των λεγόμενων ιδεολόγων και διανοουμένων, δηλαδή όλων αυτών που κατήφθηναν τους άπειρους νέους και τους ημιμαθείς μέχρι και αγράμματους εργάτες και αγρότες. Αναλογίζομαι πόσες τεράστιες εθνικές καταστροφές θα είχαν αποφευθεί και πόσο αίμα θα είχε σωθεί εάν οι συνοδές του Κομμουνιστικού Κόμματος και οι υποστηρικτές τους συνειδητοποιούσαν δύο πολύ απλά πράγματα. Πρώτον, πως όλοι οι συνετοί άνθρωποι καταδικάζουν από τον για αυτούς αντιστασιακό αγώνα του 42-44, συμπεριλαμβανομένου του κινήματος των Δεκεμβριανών. Θεωρούν μεταξύ άλλων πως το 1943-44 οι κομμουνιστές απλώς τιμώρησαν τους προδότες. Εν συνεχεία τον Δεκέμβριο του 1944 αναγκάστηκαν απλώς να πολεμήσουν για να ενισχύσουν τη διαπραγματευτική τους θέση και όχι για να καταλάβουν την εξουσία. Τέλος το 1946 αναγκάστηκαν να ξεσηκωθούν πάλι παρά τη θέλησή τους λόγω της αφόρητης λευκής τρομοκρατίας.
Είναι επίσης αναμφισβήτητο πως οι κομμουνιστές ζηλωτές που ανοιχτά σήκωσαν τα όπλα το 1946 εναντίον της δημοκρατίας και του αστικού καθεστώτος και εκτός αυτού πάλεψαν εις βάρος της ακεραιότητας της χώρας, είναι οι ίδιοι άνθρωποι που πρωτοστάτησαν σε όλες τις περιόδους της κόκκινης τρομοκρατίας, με τη μόνη διαφορά πως στο τέλος ενισχύθηκαν ανοιχτά με πολύ μεγάλο αριθμό σλαβόφρόνων ανταρτών από τη Μακεδονία. Στον, για να μην πω περισσότερα, παράλογο αγώνα τους, χρησιμοποίησαν τα ίδια όπλα μαζί με τα υπόλοιπα που εφοδιάστηκαν από τους κομμουνιστές φίλους τους των Βαλκανίων και της Ανατολικής Ευρώπης. Ολοκληρώνοντας το συμπέρασμά μου είναι πως το βιβλίο της Θεσσαλίας Πρωτοχώρας αξίζει να διαβαστεί. Το ίδιο ισχύει και για όλα τα προηγούμενα βιβλία του συγγραφέα. Μέσα στο πλαίσιο της επικρατούσης ιδεολογικής ηγεμονίας της αριστεράς στην Ελλάδα, ο Ιωάννης Μπογάς με τον υφάλιο του τρόπο, μαζί με άλλους υψηλήτους συγγραφείς όπως η Λαζαρίδης, Μουτζής, Χαλίβας, Μαραντζίδης και λίγοι ακόμη, αποτελούν τους σύγχρονους Ηρακλειδείς που από τα αποκαλυπτικά τους έργα καθορίζουν την πρωτοαρχία της παραχάραξης της ιστορίας των εμφυλίων χρόνων. Κωνσταντίνος Άμμου. Και τώρα το λόγο έχει ο όσα είπαμε και όσα ακούσαμε, ποιες ηλικίες αφορούσαν. Είτε αντάρτες ήταν, είτε μη αντάρτες ήταν, είτε βήματα. Ναι, δηλαδή οι ήρωες, οι αρνητικά ήρωες, ήταν άτομα νεαρά. Όσοι διασωθήκανε και φτάσανε στην ηλικία τη δική μου, εγώ είμαι 82 ετών τώρα, κατά τη διάρκεια της καριέρας μου, συνάντησα και κομμουνιστές και μη κομμουνιστές. Αλλά εγώ ως γιατρός έπρεπε να δείξω το ίδιο ενδιαφέρον, την ίδια αγάπη και την ίδια στοχή και το έκανα. Μέσα λοιπόν από το ιστορικό που έπαιρνα, παίρνεις και το πνευματικό ιστορικό. Και ρωτούσα, και ρωτάω ακόμα και ρωτάω και εσάς, άμα πεθάνετε, τι θα γίνετε? Θα γίνετε κόμμα ή θα πάτε να συναντήσετε τους προγόνους σας? Δεν υπάρχει κομμουνιστής που να μην σου πει ότι εγώ θα γίνω κόμμα. Δηλαδή δεν πιστεύουν αυτά που πίστευαν οι άλλοι. Ένα μεγάλο, δηλαδή το 30% έλεγε θα γίνω κόμμα. Ένα 30% έλεγε μπορεί να γίνει, να περιμένουμε την τελευταία ώρα σε στήλο Ραφαηλίδη. Το Ραφαηλίδη στην τελευταία, αφού έκανε όλη την Ελλάδα, έκανε κήρυγμα θεΐας σε όλη την Ελλάδα, το τελευταίο 15ήμερο άλλαξε και φωνάζει τον Τριανταφυλλόπουλο, τον δημοσιογράφο, και του λέει φέρω με ένα παπά να με μεταλάβει. Δηλαδή, αφού έκανε κήρυγμα τόσα χρόνια, έκανε βιβλία και διαφωνιστικά και λοιπά, στο τέλος είναι αυτό. Τελευταία κυκλοφόρησε στο διαδίκτυο η ιστορία του Φλωράκη, και αυτό στο τέλος της μέρας. Έχουμε λοιπόν και αυτό το φαινόμενο. Επίσης, αν ρωτήσετε, το 30% λέει εγώ θα πάω να δω τον Παράδεισο, να δω τους γονείς μου κτλ. Όμως, αυτή η μοιρασιά του 30-30-30, δηλαδή 30 πάω στο χώμα, 30 δεν ξέρω τι θα γίνει, το 30 θα πάω στον Παράδεισο, περισσεύει ένα 10%. Το 10% είναι η αλεξιτιμική. Αυτοί δεν έχουν συναίσθημα, δεν τους νοιάζει. Η απάντησή τους είναι δεν με ενδιαφέρει. Ό,τι θέλει να γίνει. Αυτοί οι άνθρωποι είναι επιρρεπείς να κάνουν το κακό. Αλλά όταν τους ζεις στα γεράματά τους, δεν έχει νόημα να συζητάς. Πρέπει να τους προλάβεις από την νεαρά ηλικία, γι' αυτό και καθήκον των γιατρών όλων είναι από νωρίς να φέρουν είδηση τι γίνεται. Από παιδιά. Το βλέπεις το παιδί, δέρνει το άλλο παιδί, χωρίς λόγο. Βία, συνεχής. Γιατί? Τι κάνει ένα παιδί να είναι βίαιο? Αυτό το παιδί το βίαιο δεν θα γίνει και βίαιος ενήλικος? Και όταν βρεθεί στην ευκαιρία να έχει όπλα στα χέρια, δεν θα χρησιμοποιήσει εναντίον του αδελφού του για να πιάσουν το κακό από τη ρίζα. Γιατρέ, περίμενα να μας πεις δύο λόγια για τον παππούτσο σας, τον ιερέα, πώς τον έσφαξαν. Όλοι δεν έχουν διαβάσει το βιβλίο μου, το έχω στο νέμα, αλλά όλοι δεν το έχουν διαβάσει. Θα μας τα πείτε μετά. Θα μας τα πείτε.
να μην... Αγαπητοί, πρώτα σε ευχαριστώ που είστε εδώ. Πριν αναφερθώ στο περιεχόμενο του βιβλίου, επιτρέψτε μου να πω δύο λόγια σχετικά με την αντιμετώπιση της ιστορίας της περίοδου 40-49 από τους πολιτικούς στις κυβερνήσεις της Ελλάδος για τους φυσικούς και πολιτικούς απογόνους των υπευθύνων όλων των ομοτήτων που συνέβησαν τότε. Η πολιτική και μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας μετά το τέλος της κομμουνιστικής αυταρξίας το 1949 και με την πάροδο του χρόνου για λόγους εσωτερικής γαλήνης και εθνικής ομοψυχίας αργότερα, ίσως και από κάποιο αίσθημα ανοχής ή ανοχής για την 7χρονη δικτατορία, προσάρμοσαν τις αντιδράσεις τους και τις κρίσεις τους για πολλούς οργανισμούς της περίοδου, όπως τα τάγματα ασφαλείας, τους παραστρατιωτικούς, τη λαϊκή τρομοκρατία, το ΕΑΜ Ελλάς, το λεγόμενο Δημοκρατικό Στρατό Ελλάδος ή για τα γεγονότα της εθνικής αντίστασης, την κόκκινη τρομοκρατία, το κατοχικό εμφύλιο, την κομμουνιστική εργασία του 46-49 και το πεδομάζωμα. Για κάποιους έγιναν σκληροί και επέβαλαν την αρχή της αγιότητας. Αν με ρωτήσετε θα σας πω τι είναι αυτή. Και για άλλους έγιναν υπερανεκτικοί και έτοιμοι να συγχωρήσουν τα χειρότερα εγκλήματα και τις μεγαλύτερες προδοσίες. Αυτό είναι κατανοητό βέβαια για να το εφαρμόσει την πολιτική και να το δεχθεί η κοινωνία. Όμως, οι καθηγητές πανεπιστημίου που ασχολούνται με την ιστορία και οι ιστορικοί πρώτα στα θύματα εκείνης περίοδου, ιδιαίτερα στα αθώα εξ αυτών, αλλά και προπαντός το οφείλουν σε όλους τους αγωνιστές εκείνης περίοδου, τους Έλληνες που ακολούθησαν και που θα ακολουθήσουν στο μέλλον. Η αντικειμενική καταγραφή είναι ιδιαίτερα απαραίτητη για τα γεγονότα της περίοδου 40-49, γιατί οι οπαδοί της πλειοψηφίας που προκάλεσε όλα σχεδόν τα δυσάρεστα γεγονότα και τα εγκλήματα εκείνης της περίοδου δεν ακολούθησαν το παράδειγμα της πλειοψηφίας για αλήθεια και εθνική ομοψυχία, αλλά έχει επιδοθεί σε έναν συνεχή αγώνα προβολής ψευδών ως ιστορία που τα περνά σε μεγάλο μέρος της νεολαίας και λειτουργούν ως καρκίνος στις άρχες του έθνου. Για να μην αναφερθώ σε πολλά, αρκεί να επισημάνω το άσεμνο ψεύδος ότι ο Ελλάς δήθεν ελευθέρωσε τις μεγάλες πόλεις της Ελλάδος, την Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη, την Καλαμάτα, τη Λαμία, τις μεγάλες πόλεις της Θεσσαλίας, κάτι που αντικειμενικά αντίκειται στην πεζή αλήθεια, σύμφωνα με την οποία οι Γερμανοί, όταν το απεφάσισαν για να μην αποκλειστούν από τους προελάβοντες Σοβιετικούς, έφυγαν απειφέκλειστοι από τον Ελλάς, εκτός από κάποια γεφύρια που κρέμισαν στη Δυτική Μακεδονία. Ενώ αυτά τα ψεύδι λέγονται για τον Ελλάς, αποκρύπτεται από παντού το γεγονός ότι ο εδές του Ζέρβας πολέμησε τους αποχωρούντας Γερμανούς στην Κύπρο. Τελευταία, η πολιτική και η φυσική απόγονη του ΕΑΜ, του Ελλάς, της ΟΠΛΑ και του λεγόμενου Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδος, με την ανοχή των δημοτικών αρχών έχουν επιδοθεί στην ανέγερση μνημείων και ανδριάτων και ονομοθοδοσίες δρόμους, πλατείες και σχολεία για αμφιλεγόμενα πρόσωπα. Κανείς βέβαια μπορεί να πει ότι αυτό το πράγμα δεν βλάπτει. Αν δεν λάβουμε βέβαια υπόψη, τι περνά στις επόμενες γενιές για τα γεγονότα και τα πρόσωπα εκείνης της περίοδου. Σχετικά με το παρόν βιβλίο τώρα. Όσοι με παρακολουθείτε, θα γνωρίζετε ότι εκτός από το πρώτο βιβλίο το 2006, την ιστορία της Ειρήνης Δαμουπούλου, ενός θύματος του πελοποννησόματος, έχω ασχοληθεί κυρίως με τα γεγονότα του 40-45 στην Πελοπόννησο, που δοκίμασε τις μεγαλύτερες σφαγές των κομμουνιστών, περίπου 3.500 αμάχους μέχρι την αποχώρηση των Γερμανών τον Αύγουστο του 1944 και 6.000-6.500 σύνολο μέχρι τη Συμφωνία της Βάρκηζας, τους οποίους περιλαμβάνονται και 1.000 περίπου εχμάλωτοι, οι οποίοι εχμάλωτοι υποτίθεται ότι είναι ιεροί, δεν τους σφάζουμε, άνδρες των ταγμάτων ασφαλείας. Το ενδιαφέρον για τη Θεσσαλία ξεκίνησε το 2019, όταν σε μια επίσκεψή μου
σε φίλους στην Αγγλία, εκείνοι γνωρίζοντας το ενδιαφέρον μου έδειξαν δύο από τα πιο φρικτά και τρομερά στρατόπεδα κρατουμένων και σφαγών στο Τσουνάτι και την Ανάβρα στο βουνό Όσθη. Γιατί η Θεσσαλία πρωτοπόρα. Η περιοχή της Θεσσαλίας στο Μεσοπόλεμο είχε το μεγαλύτερο ποσοστό κομμουνισμού. Από εκεί κατάγονταν τα περισσότερα ηγετικά στελέχη του ΚΚΕ, ενώ ήταν η κολυμβήτρα του Σιλοάμ, όπου στέλνονταν να υπηρετήσουν και όσοι δεν κατάγονταν από εκεί, όπως ο Ζαχαριάδης, ο Γιάννης Ιωαννίδης, ο Πολύδωρας Δανιηλίδης, ο Τάσος Κουλαπάς και πολλοί άλλοι. Την άνοιξη του 1941 στη Θεσσαλία αποκτήσαν πολλές εκατοντάδες στρατιώτες των συμμάχων, τους οποίους προστάτευσαν πατριώτες Θεσσαλοί σε μοναστήρια και ιδιωτικά σπίτια, ενώ άλλοι με τα καΐκια τους άρχισαν άμεσα να τους φυγαδεύουν προς Σέρβια και Τουρκία. Αυτά γίνονταν ενώ ο πόλεμος δεν είχε τελειώσει στην Νότια Ελλάδα και την Κρήτη. Η οικογένεια του Γρηγόρη Σούρλα πρωτοστάτησε σε αυτή την αντιστασιακή δράση. Κράτησε υπό την προστασία της συμμάχου στρατιώτες και δέχτηκε την πρώτη μεγάλη τιμωρία γι' αυτό από τους Ιταλούς. Οι πρώτοι ένοπλοι αντάρτες βγήκαν στο κάτω Όλυμπο, άσχετα αν το ξεκίνημα του Ελλάς το γιορτάζουν στη Φθιώτητα. Η Θεσσαλία προηγήθηκε κατά τουλάχιστον ένα εξάμηνο της Πελοποννήσου σε σφαγές αμάχων και στη λειτουργία στρατοπέδων κρατουμένων του ΟΕΑΜ Ελλάς. Οι πρώτες σφαγές μεμονωμένων ατόμων έγιναν τον Ιανουάριο του 1943 και οι πρώτες ομαδικές σφαγές το Μάρτιο του 1943. Ενώ στην Πελοπόννησο οι σφαγές άρχισαν μετά το σύμφωνο του Πυραχείου τον Αύγουστο του 1943 και σε μεγαλύτερη έκταση μετά την αποχώρηση του Ιταλικού στρατού τον Σεπτέμβριο του ίδιου έτους. Μια σημαντική διαφορά της κόκκινης βίας μεταξύ Θεσσαλίας και Πελοποννήσου είναι ότι ενώ στην Πελοπόννησο χρησιμοποιήθηκε αποκλειστικά το μαχαίρι σε 100% των περιπτώσεων, στα θύματα συμπεριλαμβάνονταν δεκάδες μικρά παιδιά. Στη Θεσσαλία δεν υπάρχουν μαρτυρίες ή στοιχεία για σφαγές παιδιών και ένα ποσοστό δολοφονιών έγιναν με σφαίρες. Ίσως γιατί ο Ελλάς Θεσσαλίας ήταν η πλουσιότερη μονάδα του Ελλάς σε όπλα και πυρομαχικά. Η Θεσσαλία ήταν η χρυσή αγελάδα του Ελλάς και του λεγόμενου Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδος. Στα γύρω βουνά είχαν τεράστιες αποθήκες γεωργικών προϊόντων διατροφής, ενώ τα κοπάδια από εγωπρόβατα, τα βοηδή και τα άλογα ήταν πάντα στη διάθεσή τους για πιάτσικο για τον αγώνα. Στον κάτω Όλυμπο οι αντάρτες έλεγαν κάθε αντάρτης και το σφακτό του. Αμέσως μετά τη συμφωνία της Βάρκηδας, στη Θεσσαλία ξεκίνησε πρώτα το κυνήγι των φυγόδικων μελών του ΕΑΜ Ελλάς και της ΟΠΛΑ, αυτό που αποκαλείται λευκή τρομοκρατία, και έγιναν οι πρώτοι αποκεφαλισμοί και η έκθεση των κεφαλών του Άρη Βελουχιώτη και του συντρόφου του Τζαβέλα. Για το γεγονός αυτό θα βρείτε πολλά στοιχεία στο βιβλίο που δεν έχουν γίνει ευρέως γνωστά μέχρι τώρα. Στη Θεσσαλία απέκρυψε ο Ελλάς τα πιο πολλά όπλα και πυρομαχικά και ειδικά τα πιο πολλά βαριά όπλα. Γι' αυτό εκεί ξεκίνησαν οι πιο σημαντικές ανταρπλωμάδες το 1946. Οι κεντρικές διαβάσεις της Θεσσαλίας που συνέβαιναν τη Βόρεια Ελλάδα με την Νότια Ελλάδα ήσαν οι πρώτες που ναρκοθετήθηκαν από τους αντάρτες. Σε μονάδες του ελληνικού στρατού στα στρατόπεδα της Θεσσαλίας έγινε η πιο σοβαρή απόπειρα πραξικοπήματος από κομμουνιστές στρατιώτες. Ένα από τα αποτελέσματα αυτής της απόπειρας ήταν η δημιουργία του στρατοπέδου της Μακρονήσου, όπου τα επόμενα χρόνια στέλνουν να υπηρετήσουν τη θητεία τους οι ύποπτοι στρατιώτες. Στην περιοχή της Θεσσαλίας άρχισε συστηματικά η βίαιη στρατολογία νέων αγοριών και κοριτσιών, πρώτα από μικρά χωριά το φθινό του 1947, ενώ το 1948 η στρατολογία εντάθηκε με επιθέσεις σε πολλές πόλεις της περιοχής και με αρχή την Καλαράκα και την Κονόμολη της Φακηδόνας. Αν εξαιρέσουμε τη Μακεδονία λόγω γειτονίας με το παραπέτασμα και την ειδική περίπτωση των Σλαβοφρόνων που απεχώρησαν μαζικά προς τη Ιουγκοσλαβία, η Θεσσαλία έχασε τότε το μεγαλύτερο ποσοστό πληθυσμού σε νεκρούς, αντάρτες, παραστρατιωτικούς, στρατιώτες και αμάχους
αλλά και σε διαφυγόντες στο παραπέτασμα. Σε νεκρούς αντάρτες, η πρώτη μεραρχία Θεσσαλίας του Χαριλάου Φλωράκη είχε περισσότερους νεκρούς σε απόλυτο ρυθμό από την αποκλεισμένη τρίτη μεραρχία της Πελοποννήσου. Παρότι ένας αριθμός ανταρτών του Φλωράκη με τον ίδιο επικεφαλής διέφυγε στην Αλβανία. Τελειώνω με λίγα λόγια για τις παραστρατιωτικές ομάδες της Θεσσαλίας και για την πολυπληθέστερη και την μεγαλύτερη δράση αυτή του Γρηγόρη Σούρλα. Ο πολύ μεγάλος αριθμός αυτών των ομάδων στη Θεσσαλία προήλθε κυρίως από δύο λόγους. Πρώτον, η μεγάλη βία του Ελλάς το 1943-1944 με σφαγές, βασανισμούς και πιάτσικο και από τα πολλά όπλα που κράτησε στη Θεσσαλία μετά τη συμφωνία του Βάρκη. Ο κανόνας δράσης αντίδρασης έχει καθολική εφαρμογή. Έτσι, η κόκκινη βία και το πιάτσικο της κατοχής μαζί με τα πολλά κρυμμένα όπλα ανέδειξαν τη Θεσσαλία σε κορυφαία περιοχή εμφάνισης παραστρατιωτικών ομάδων, από τις οποίες η μεγαλύτερη ήταν αυτή του Γρηγόρη Σούρλα, ο οποίος έχει συγκεντρώσει και το ανίποτο μίσος των αριστερών. Ο Σούρλας, όπως περιγράφει στο βιβλίο, ήταν πρωτοπόρος στην αντίσταση. Προστάτευσε συμμάχους στρατιώτες, κάτι που ανέφερα, πολέμησε τους Ιταλούς και τους Γερμανούς, συνεργάστηκε για λίγο με τον Βελουχιώτη μέχρι να μάθει ότι αντιπροσώπευε του ΚΟΕ. Στη συνέχεια συνεργάστηκε με την οργάνωση ΕΣΑΠ του Ταγματάρχη Χρυσόπουλου, που διαλύθηκε από τον Ελλάς και τελικά συγκρότησε τοπικό αρχηγείο του ΕΔΕΦ, του ΔΕΒ. Όταν και αυτό με επίθεση του Ελλάς σχεδόν διαλύθη, ο ίδιος παρέμεινε στο βουνό με λίγους συντρόφους, προσφέροντας συχνά βοήθεια σε Βρετανούς συνδέσμους του Συμμαχικού Στρατηγείου Μέσης Ανατολής, με κορυφαία επιχείρηση την αναπτύξη της σύραγγας του Κουρνόμου, κάτι που στο ίντερνετ και σε βιβλία αριστερών θα διαβάσατε ότι την έκανε το ΚΚΕ, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με αυτή την αναπτύξη της σύραγγας. Την έκανε ο Σούρλας με δικούς του άντρες και με Βρετανούς, τους οποίους υποστήριζε. Η οργάνωση του Σούρλα στη Θεσσαλία μαζί με τον ΕΔΕΣ του Ζέβα στην Κύπρο και τον Τσαούσα Ντόν στην Ανατολική Μακεδονία ήταν οι μόνες που άντεξαν τις επιθέσεις του Ελλάς και είχαν παραμείνει ένοπλα στο τέλος της κατοχής. Η μεγάλη δράση του Σούρλα ξεκίνησε μετά τη Μάρκηζα με τρεις στόχους: την αποκάλυψη των αποθηκών με όπλα του Ελλάς, η σύλληψη φυγόδικων μελών του Ελλάς, ΕΑΜ και ΟΠΛΑΜ και προστασία των χωριών του κάμπου από επιδρομές ανταρτομάδων που είχαν ήδη οργανωθεί στα γύρω βουνά. Τα πρώτα όπλα της οργάνωσης το 1945 που τα έδωσαν απευθείας οι Βρετανοί, ο Βρετανικός στρατός. Από το καλοκαίρι του 1946 η οργάνωση του Σούρλα ελάμβανε όπλα από τον ελληνικό στρατό. Το 1948-1949 είχε πολλές χιλιάδες μέλη, τα περισσότερα έφυπα, και συνεργάζονταν επισήμως με το δεύτερο σώμα του ελληνικού στρατού που κάλυπτε τη Θεσσαλία. Ο λαός τότε έλεγε: πρώτα πάει ο Σούρλας και μετά φτάνει ο στρατός. Φυσικά αυτή η δράση του είχε και έχει ακόμη μεγάλο κόστος. Ο Σούρλας έχει τραβήξει επάνω του απίστευτο μίσος στην προπαγάνδα για ανύπαρκτες προδοσίες και για εγκλήματα που δεν έκανε. Φυσικά ψιλοδαρμοί φυγόδικων που συλλαμβάνονταν για να μαρτυρήσουν τις αποθήκες των όπλων σίγουρα συνέβαινε. Αλλά όχι σφαγές και εκτελέσεις. Υπήρξε και μία μοναδική μαζική εκτέλεση ως αντίπεινα για μια ενέδρα ανταρτών, στην οποία ο Σούρλας έχασε 42 άντρες, εκ των οποίων μερικοί που είχαν συλληφθεί εκμάνωτοι, όπως διαβάσετε στο βιβλίο όσο το πάρετε, υπέφεραν φρικτό θάνατο. Αυτά έγιναν το καλοκαίρι του 1946 και αμέσως μετά από αυτά τα γεγονότα το δεύτερο σώμα στρατού προσέφερε μεγάλη ποσότητα οπλισμού στον Σούρλα και άρχισε να συνεργάζεται επισήμως με τον ελληνικό στρατό.
Στα πολεμικά γεγονότα του 1945-49 στη Θεσσαλία, η καταστροφή της πρώτης μεραρχίας της Θεσσαλίας του λεγόμενου Δημοκρατικού Στρατού του καπετάν Γιώργη, ο Σούρλας και οι χιλιάδες εθελοντές του που τον ακολουθούσαν έπαιξαν κέριο ρόλο. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Τώρα, πριν από άλλες ερωτήσεις, ο παπάς ήταν ο πνευματικός, άρα ο παπάς είχε θάψει τα παιδιά τους, είχε βαφτίσει τα παιδιά τους είχε παντρέψει τους ίδιους, δεν είχαν κάποιον να ακουμπήσουν, δεν είχαν ψυχολόγο, δεν είχαν ψυχίατρο, ήταν εξομολόγος τους. Ξαφνικά εμφανίζονται οι άνθρωποι οι οποίοι κάνανε κήρυγμα διαφορετικό και αυτός τους αντιστέκεται. Αντιστέκονται και οι οποίοι και αυτοί που ήταν κοντά του. Προσπαθούν να βρουν τρόπο πώς θα τον παγιδέψουν για να τον σκοτώσουν. Και τι γίνεται. Ενώ δεν υπάρχουν Ιταλοί ως κατοχή στο Αγγελόκαστρο, γιατί δεν είχε λόγο να υπάρχει μονάδα Ιταλική εκεί πέρα. Πηγαίναν όμως οι Ιταλοί κάθε μήνα και παίρνουν τρόφιμα, κλέβανε κοτόπουλα κτλ. Σε μια φάση που πήγαν οι Ιταλοί, οι άνθρωποι του ΕΑΜ Αγγελόκαστρου βάζουν τον Παπαδημήτρη και του λένε παράσυρε τους στην ταβέρνα, διότι έχουν ανέβει να κάψουν το Μήλο. Ο Μιλωνάς ήταν ο κύριος τροφοδότης και ήταν και ο αρχηγός του ΕΑΜ ταυτόχρονα. Ο αφελής παπάς πηγαίνει στην ταβέρνα μαζί με τους Ιταλούς, οι Ιταλοί τον γελιοποιούν, αλλά ο παπάς κατάφερε να τους μεθύσει και έτσι δεν κάει και ο Μήλος. Συνεχίζεται όμως η άμυνα του παπά για το τίμιο του και τον κατηγορούν ότι συνεργάστηκε με τους Ιταλούς. Του κάνουν λαϊκό δικαστήριο, τον στέλνουν στο σφαγείο των Διδήμων με άλλους 40 αγγελοκαστρίτες. Αρχίζει η επίθεση των Γερμανών μαζί με ταγματασφαλίτες για να καθαρίσουν την Αργολιδοκορυφαία και πλησιάζανε προς τα Δίδυμα. Τον βασανίσανε βγάζοντάς του τις τρίχες με μια τανάλια από τα γένια, βγάλανε τα δόντια, τον ξυλοκοπούσανε. Στο τέλος τον πιάσανε και τον αποκεφαλίσανε. Οι υπόλοιποι που μείνανε μέσα δεν πάθανε τίποτα, διότι έρχεται κάποιος και λέει έρχονται οι Γερμανοί, φύγετε και φεύγονται. Αλλά περιγράψανε και οι 39 το γεγονός της σφαγής, το οποίο είναι συγκλονιστικό. Δηλαδή, αφού του κόψαν το κεφάλι, λέει, περπάταγε 40 μέτρα και έβγαινε μια γαλαζοάσπρη φλόγα από το σώμα του. Αυτό βέβαια, αν το πει ένας, το δέχεσαι. Αν το πούν δύο, αμφιβάλλεις. Αλλά όταν το λένε και οι 39, έγινε λοιπόν γνωστό αυτό το πράγμα εκεί. Ερχόμαστε τώρα, εγώ δεν ξέρω τίποτα, ο πατέρας μου δεν μου έχει πει τίποτα, οι συγγενείς δεν έχουν πει τίποτα, η τρομοκρατία έχει επιβληθεί σε όλους να μην μιλάνε για τις σφαγές. Εγώ είμαι γιατρός. Πηγαίνω στο ιατρείο μου, κάτω από το ιατρείο είναι ένα φωτογραφείο, ο φωτογράφος παθαίνει μια πάρηση προσωπικού, τον θεραπεύω εγώ και καθώς μπαίνω κάθε μέρα και τον βλέπω, εμφανίζεται ένας κύριος με μια ρεβούβλικα και μια καπαρτίνα και μου τον συστήνει και μου λέει από εδώ ο Παπατάδε, δεν ξέρω το όνομά του. Χαίρομαι πάρα πολύ. Μου λέει, εσύ μοιάζεις στο Παπαδημήτρη του Αγγελόκαστρου. Τον είχες. Μου ήταν παππούς μου. Καλός ήταν ο παππούς σου, αλλά χόρεψε με τους Ιταλούς. Ο άνθρωπος δεν γνώριζε με ποιον μιλούσε. Του λέω, άνθρωπε μου, αυτή τη στιγμή συκοφαντείς έναν άνθρωπο που τον έχετε σφάξει. Ξέρεις τι θα σου συμβεί την επόμενη εβδομάδα. Πώς έχεις τόση αυτοπεποίθηση. Περνάνε οι μέρες, 1, 2, 3, έρχεται η Δευτέρα, πάω να δω τον φωτογράφο να δω τι γίνεται. Και μου λέει ο φωτογράφος, εσύ έμαθες τι έπαθε. Τι έπαθε. Ρε σκοτώθηκε σε τροχαίο την Κυριακή. Δεν μπορείς λοιπόν να συνεχίζεις τη συκοφαντία διότι υπάρχει θεία δίκη. Αυτό ήταν ένα κλικ πολύ μεγάλο βέβαια και για μένα και με παρακίνησε να γράψω το βιβλίο, αλλά το πιο σημαντικό που με παρακίνησε να γράψω το βιβλίο ήταν ένας Ιταλός. Δηλαδή, διάφοροι ερχόντουσαν στο ιατρείο, έρχεται ένας κύριος μιλώντας ελληνικά, αλλά καταλάβαινε ότι ήταν ξένος. Από πού είσαι, είμαι Ιταλός.
είσαι εδώ, όπως ξέρεις ελληνικά, ήμουνα στην κατοχή αρχηγός της επιμελητείας. Δηλαδή, πήγαινα στα χωριά και μαζεύαμε και κάναμε πιάτσικο και φέρναμε εδώ πέρα για να φάμε. Στο Αγγελόκαστρο είχατε πάει. Είχαμε πάει, πηγαίναμε και παίρναμε άλευρα, παίρναμε αυτά. Είχατε συναντήσει κάποιο παπά. Δυστυχώς συναντήσαμε έναν παπά και μας πήγε στην ταβέρνα και μας μέτρησε. Και δεν κάψαμε το μήλο γιατί είχαμε εντολή να κάψουμε το μήλο. Δηλαδή, μαθαίνεις τώρα την αλήθεια. Μαθαίνεις την αλήθεια από άλλες πηγές πρώτης σειράς. Όλα αυτά τα γεγονότα λοιπόν με έπεισαν να γράψω το βιβλίο, αλλά το συγκλονιστικότερο που με έκανε να το γράψω ήταν το εξής. Αυτός ο παπάς που σας λέω που σκοτώθηκε σε ατύχημα, πήγε και έδωσε στον φωτογράφο μια επιστολή, η οποία ήταν γραμμένη το 1936. Αυτός ο παπάς το 1936 ήταν δάσκαλος του Αγγελόκαστρου. Και γράφει ο Παπαδημήτρης ο Γέλης. Δημήτρη μου, από τότε που έφυγες από το χωριό μας, χάθηκε το φως του κόσμου, όπως τα έλεγε ο Χριστός μας. Του έλεγε αυτού, το συκοφάτησε. Και μου λέει ο φωτογράφος, καλά ρε μου λέει, αυτός ο παπάς τον ευλογεί. Πώς τον συκοφαντεί ο άλλος. Μου λέει, ερμήνευσέ τα. Έτσι είναι η ζωή, έτσι είναι οι άνθρωποι. Έτσι είναι οι άνθρωποι. Όχι, δεν τον χαρακτηρίζω ως κουφωστή. Ήταν άνθρωπος ο οποίος ήταν προς όλες τις πλευρές. Οπότε ήταν από εδώ, ήταν οπότε από εκεί. Γιατί έχουμε και τέτοιο υλικό. Έχουμε και τέτοιο υλικό, οπωσδήποτε. Χάθηκαν λοιπόν άσκοπα άνθρωποι. Στο σφαγείο των διδήμων σφάχτηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι. Αδίκως, χωρίς λόγο. Και αν περάσετε ποτέ από την Αργολίδα, θα δείτε μια λακκούβα, η οποία εκεί πλέον δεν πλησιάζει κανείς. Δεν κάτοικοι, ντόπιοι, μη συζητήσει για αυτό το πράγμα, διότι έχουν όλοι ενοχές. Διότι δεν παρενέβησαν για να προλάβουν αυτά τα γεγονότα και θέλουν να τα κινήσουν και τα ησυχάζουν να μην τα ξέρει κανείς.